Παιδες, Έλα, ορίστε. το έχουμε. Για να δούμε. Γιατί Πραγματικά. κάποιος μας μάτιαξε. Δεν το μας τώρα. Νομίζω πως η αλήθεια είναι ότι αυτός που μας μάτιαξε το έχουμε λιγάκι στο νου μας. Ποιος είναι. Ναι. Όλοι λίγο πολύ. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Λοιπόν, άντε να δοκιμάσουμε και αυτό. Λοιπόν, νομίζω ότι πρέπει από τώρα όμως να βάλεις να ηχογραφεί στην εκπομπή, έτσι, να μην ακουστούν όλα τα προηγούμενα. Ούτως ή άλλως μπορώ να την κόψω. Ωραία. Μπορώ να την κόψω, οπότε στην επεξεργασία θα το κοιτάξω. Τα υπόλοιπα μπορείς να κρατήσεις για gag reel, ξέρω εγώ, ρε φίλε. Ναι, Για ναι, δικό μας. backstage και δεν συμμαζεύεται. Μένεις σκηνές, έτσι. Ναι, ακριβώς. Όχι στα backstage θα έχει και αυτά που λέγαμε πριν μέχρι να βγούμε. Όχι ρε. Αυτό δεν ξέρω, δεν έχει ηχογραφηθεί, παιδιά, δεν ξέρω τι λέγατε. Α, εντάξει, πάλι καλά. Ωραία. Και το καλό είναι ότι ακούγεστε, παιδιά, μια χαρά. Εγώ κάνω το σταυρό μου πολλές φορές. Δεν ξέρω για Ωραία. εσάς. Να μας πούνε βέβαια και στο chat και οι υπόλοιποι αν μας ακούνε, γιατί μπορεί εμείς τώρα μεταξύ μας να μιλάμε και οι άλλοι να μην μας καταλαβαίνουν. Ο Καλίδωρος και ο Φώτης Είμαστε λένε εδώ στην υπολογιστή. μας ακούνε Ωραία, ο κανονικά. Φώτης μας λέει, μας ακούει μια χαρά. Ωραία. Λοιπόν, με τι σειρά λέτε να ξεκινήσουμε? Λοιπόν, εγώ λέω για πέμπτη φορά να πω αυτά που είπα πριν. Ωραία, άντε πες. Αυτός ο Τσέμι Τσέις δηλαδή τώρα. Τον έχει πολύ άχτη ο Dr. George γι' αυτό. Λοιπόν, να πω ξανά λοιπόν ότι ο Τσέμι Τσέις αποχώρησε από το community και δεν θα είναι στο φινάλε της εκπομπής που γυρίζεται τώρα. Τώρα γυρίζονται τα τελευταία 2 επεισόδια. Χαροποίησε πολλούς φανς γιατί είχε πολλές προστριβές με τη σειρά, με διαφόρους, και ήταν και η αιτία μάλιστα που είχε αποχωρήσει και ο Dan Harmon. Να πούμε για τις τελευταίες ακυρώσεις και ανανεώσεις σειρών. Έχει ακυρωθεί το Last Resort που για πολλούς ήταν μια έκπληξη, καθώς έκανε και καλά νούμερα. Σε σχέση με τα νέα shows της χρονιάς, ακυρώθηκε το 666 Park Avenue και το Partners, καθώς επίσης και το Boss, το οποίο αποτέλεσε μεγάλη έκπληξη για πολλούς γιατί ήταν μια σειρά με πολύ δυνατό πρωταγωνιστή και πολύ δυνατή ερμηνεία. Ανανεώθηκε το American Horror Story για 3η σεζόν και αυτό το οποίο έχει βγει μέχρι στιγμής είναι ότι θα βρίσκεται στη 3η σεζόν σε μια διαφορετική ιστορία και πάλι, καθώς δεν ξέρω αν το γνωρίζουν οι περισσότεροι φανς ότι κάθε σεζόν είναι και μια διαφορετική ιστορία. Θα βρίσκεται λοιπόν πάλι Jessica Lange. Δεν έχει βγει κάποια άλλη είδηση για το story, παρά μόνο ότι θα είναι η συγκεκριμένη πρωταγωνίστρια πάλι παρούσα. Να πω ότι βγήκε η ημερομηνία που θα ξεκινήσει η καινούργια σεζόν του Game of Thrones, θα είναι 31 Μαρτίου του 2013. Να πούμε για το ότι μετά από πολλά χρόνια, μετά από σχεδόν 10 χρόνια, το NBC βγαίνει πρώτο σε τηλεθεάσεις, με το Revolution και το Go On να δίνουν αρκετά καλά στοιχεία και καλά νούμερα. Και να πούμε και για τις τηλεθεάσεις που κάνανε τα τελευταία επεισόδια του Big Bang Theory και του Person of Interest. Δεν ακούω σχόλια γιατί προφανώς εμείς τα είχαμε πει και προηγουμένως. Ναι, τα είπαμε πριν, ναι, γι' αυτό. Λοιπόν, έκανε 17,5 εκατομμύρια περίπου τηλεθέαση το Big Bang Theory και 14,5 το Person of Interest, καθώς επίσης έκανε πολύ καλά νούμερα και το Two and a Half Men και το Elementary. Γύρω στα 11 εκατομμύρια το Elementary, γύρω στα 14 το Two and a Half Men. Και να πω επίσης ότι βγήκε στον αέρα ένα πολύ ωραίο βίντεο από το χριστουγεννιάτικο επεισόδιο του Doctor Who. Κάπου έπρεπε να βγει στον αέρα γιατί σε εμάς δεν μπορούσε να βγει. Δεν άκουσα, συγγνώμη. Κάπου έπρεπε να βγει στον αέρα γιατί εμείς δεν μπορούσαμε να τη βλέπουμε. Σωστά, ναι.
Λοιπόν, ο τίτλος του επεισοδίου θα είναι The Snowman και μάλιστα θα εμφανιστεί και η καινούργια συντροφιά του Doctor Who. Να πούμε και για την 8η σεζόν του Doctor Who ότι ναι, δεν έχει ανανεωθεί ακόμα επίσημα, αλλά στη συνέντευξη του ηθοποιού είχε αναφερθεί ότι θεωρεί δεδομένη την επόμενη σεζόν και θεωρείται βέβαιο ότι θα είναι και ο ίδιος πρωταγωνιστής ως γιατρός. Μάλιστα. Τώρα που έχουμε και την Εύη στη γραμμή, να πούμε αυτή την ωραία είδηση για το Fringe, ότι θα ξεκινήσει να προβάλλεται στο Science Channel. Από την αρχή θα παιχτούν όλες οι σεζόν. Με έναν ιδιαίτερο τρόπο θα υπάρχει μια εκπομπή που θα περιγράφει τι επιστημονικά βλέπουμε σε κάθε επεισόδιο. Θα αναλύουν δηλαδή όλα τα φαινόμενα, είτε αυτό λέγεται παράλληλοι κόσμοι, όποια από τα θέματα αναφέρονται. Και μάλιστα θα είναι και ο Τζον Νόμπλ που πριν από την προβολή του κάθε επεισοδίου θα εμφανίζεται και θα σχολιάσει με το δικό του μοναδικό τρόπο. Νομίζω ότι αυτό ήταν... Πες μου, Εύη. Η γαμάτη ιδέα, λέω έτσι. Ήταν φοβερή ιδέα, πραγματικά, ναι. Πριν μπούμε σε Fridge, που από ό,τι βλέπω μπαίνουμε Fridge, να πούμε, μιας και είπε η Ρόζα πριν για το 666 Park Avenue, ότι μιας και το ρώτησε εδώ κάποιος, ο Κώστας, ότι θα έχουμε κανονικά τέλος στη σειρά, δηλαδή δεν είναι σαν να κόβεται, είναι σαν να είναι μια σειρά η οποία έχει 13 επεισόδια και μια σεζόν. Θα υπάρξει κανονικά τέλος, δηλαδή την Κυριακή, δεν ξέρω αν αυτή την Κυριακή έχει κανονικά επεισόδιο ή την επόμενη, πάντως η σειρά θα κλείσει με 13 επεισόδια και νομίζω και το Last Resort, εκεί δεν... Και το Last Resort, ναι. Και το Last Resort, ωραία. Οπότε τουλάχιστον αυτό είναι κάτι καλό για τους fans. Οπότε δεν μένουν ξεκρέμαστοι όπως είχαν μείνει, νομίζω, όπως είχαμε μείνει πέρσι με το Terra Nova. Π.χ. Σωστά. Τουλάχιστον αυτό είναι το μόνο καλό. Δεν θα υπάρχει κάτι στο τέλος που να μας λέει, όπως έγινε πέρσι με το Terra Nova, όπως είπες σωστά, που θα μπορούσε να σημαίνει ότι υπάρχει και επόμενη σεζόν. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, μπαίνουμε σε Fridge σιγά σιγά. Fridge. Σχολίασέ μας, Εύη, το φοβερό τελευταίο επεισόδιο. Λοιπόν, βασικά θα ξεκινήσω πρώτα από το 6ο επεισόδιο. Μόνο λίγο, ξέρεις, περιληπτικά ρε παιδί μου, γιατί ήδη κοντεύει 12 η ώρα. Βέβαια. Που ήταν κάπως χαλαρό επεισόδιο, αλλά είχε και την ανατροπή μέσα. Ναι. Ήταν το επεισόδιο που ο Walter ξεκινάει να βρει μόνος του το επόμενο κομμάτι του σχεδίου και μπαίνει στη συμπαντική σχισμή, όπως ονομάζεται. Εμένα πάντως μου άρεσε πολύ ρε εσύ. Μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν με τρέλανε, ήταν για μένα χαλαρό επεισόδιο, δεν είχε δηλαδή κάτι ιδιαίτερο. Να σου πω γιατί. Γιατί μου θύμισε Fridge, να σου πω την αλήθεια. Μου θύμισε παλιό Fridge ρε παιδί μου. Δεν ξέρω, έτσι ας πούμε, που ας πούμε είπε ξέρω εγώ ότι ο Walter ότι αυτή η σχισμή στην ουσία είναι ανάμεσα στους δύο παράλληλους κόσμους και είναι σαν να βλέπαμε στο περίπου ας πούμε έτσι, ένα τρίτο παράλληλο κόσμο, στο περίπου, έτσι αν το πούμε εμείς έτσι. Και μ' άρεσε γιατί μου θύμισε έτσι λίγο παλιό Fridge, που δεν είχαμε τόσο πολύ μέχρι στιγμής νομίζω. Εμένα πέμπτη σεζόν δεν μου θυμίζει σχεδόν τίποτα παλιό καλό Fringe. Καλά, ναι, σίγουρα αυτό. Ακόμα και ο φωτισμός, από την τέταρτη σεζόν, ακόμα και ο φωτισμός έχει αλλάξει στη σειρά. Ναι, συγγνώμη που διακόπτω, έχουν πέσει πολύ και τα budget της σειράς, έτσι. Ακριβώς. Εντάξει, κατά τα ψέματα, το Fringe γενικά ήταν μια πολύ ακριβή παραγωγή. Και τη στιγμή που δεν έφερε νούμερα στο κανάλι, γιατί ήταν απόφευκτο να πέσει και το budget. Εντάξει, ναι, πολύ λογικό νομίζω. Επίσης να πω κάτι που το είπα και στο Γιώργο και το παρατήρησα χθες. Στο επεισόδιο που πέθανε η Έτα, πριν πεθάνει χρησιμοποίησαν ένα Fringe event, δεν είναι. Ναι. Που πήγανε στο σταθμό του τρένου και χρησιμοποίησαν εκείνο το Fringe event από το 1.14 του David Robert Jones που έκλεινε όλες τις οπές στο σώμα. Ναι. Αυτό έγινε στο μπλε σύμπαν. Στο κίτρινο σύμπαν, ο David Robert Jones για να ενεργοποιήσει την ολίδα χρησιμοποίησε τον Peter, όχι αυτό το Fringe event. Και αναρωτιέμαι πώς γίνεται να έχει ο Walter στην αποθήκη Fringe event από την πρώτη σεζόν που είναι του μπλε σύμπαντος. Κάπως τα μπλέξανε. Δεν γίνεται βασικά. Απλά επειδή λίγοι είναι οι παρατηρητικοί, το άφησα να περάσει έτσι.
Βασικά είναι στην ουσία αυτό που λέμε ότι ίσως να γύρισαν τελικά στο μπλε σύμπαν, απλά εμείς να μην το καταλάβαμε ποτέ, υποθέτω. Όχι, δεν γύρισαν γιατί στο 7 επεισόδιο, με το παιδάκι Observer μάλλον, έγινε συζήτηση και η Ολίβια με τον Πίτερ έχουν βιώσει την υπόθεση, ενώ ο Walter δεν ήξερε το παιδάκι. Ναι. Γιατί το είπαν ότι δεν γύρισαν ποτέ στο μπλε σύμπαν. Ναι. Αλλά τα αφήσαμε να περάσει έτσι, εντάξει. Είναι ένα ακόμα από τα κουφά του Fringe. Αυτό είναι, αν πραγματικά ισχύει, είναι μεγάλο fail. Ισχύει, αφού σου λέω. Στο έκτο επεισόδιο κάνουν τη συζήτηση και φαίνεται τη συζήτηση ξεκάθαρα ότι δεν γυρίσανε ποτέ στο μπλε σύμπαν. Αυτό είναι μεγάλο fail. Δεν μπορεί έτσι απλά να το προσπερνάνε. Ναι, το προσπεράσανε. Γιατί αυτό που σου λέω. Εγώ ας πούμε που είδα ξανά το επεισόδιο το παρατήρησα. Όταν είσαι να το δεις μία φορά ή εκατομμύρια τηλεθεατές που το βλέπουν δεν το παρατηρήσουν. Ναι. Το Fox. Ξέρουμε τι θέλει. Ναι, αφού κόπηκε η σειρά και δεν πήγε όπως έπρεπε να πάει, λογικό είναι να υπάρχουν τώρα τέτοια κενά. Εντάξει, αυτό είναι μεγάλο όμως σεναριακό fail, έτσι. Αυτό είναι πολύ μεγάλο. Δηλαδή, αν ναι μεν ανέρεσαν τις 3 πρώτες σεζόν, ναι μας τις βάζουνε κιόλας αφού σου λέει ότι δεν υπήρχε ποτέ, αλλά σου τις ξαναβάζουνε τώρα. Δεν ξέρω, μα ακούγεται πολύ κουφό. Απ' την άλλη... Λέω, το αφήσαν έτσι απλά. Το χρειαζόντουσαν στη σειρά, το χρησιμοποιήσανε και φούτσαν να μην το παρατηρήσει κανείς. Ναι, και απ' την άλλη δεν μας έχουν δείξει ούτε πώς θυμήθηκαν όλοι οι υπόλοιποι τον Πίτερ. Που δεν Έτσι. πέστηκαν, απλά τον αποδέχτηκαν. Ναι. Αυτά που λέγαμε και με μια την Εύη. συζήτηση και θα είπανε εδώ ανήκω, Ναι. στέψτε. Και θα είπανε οκ, αφού το λες. Γιατί αν θυμάστε και στο τελευταίο επεισόδιο που είδαμε, η Ολίβια με την Νίνα που συναντήθηκαν ήταν πολύ συγκινημένες η μία με την άλλη, που αυτό υποτίθεται είχε να κάνει με την προηγούμενη σεζόν που είχαν ζήσει μαζί. Ενώ στις προηγούμενες δεν είχαν κάποια ιδιαίτερη επαφή. Ναι, εντάξει, αυτό μπορείς να το δικαιολογήσεις όταν η Ολίβια άρχισε να χάνει Τη μνήμη. ναι, την εμπειρία της από το κίτρινο σύμπαν. Είχε μιλήσει με την Ίνα και της είχε πει και να σε ξεχάσω, προσπάθησε να ξαναδημιουργήσει. Ναι. Και λες αυτό δεν πειράζει, ξαναδημιουργήθηκε, τόσα χρόνια περάσαν. Έλα, ναι. Αλλά αυτό το φαντάζεσαι, αυτό τα φτιάχνεις στο μυαλό σου μόνος σου, δεν στα λένε. Αυτό ναι, όντως το σκέφτηκα κι εγώ. Με την εντάξει ρε παιδί μου, από το 2012 πες μέχρι το 2015, 16 πότε ήτανε, εντάξει, ας πούμε θα μπορούσαν να ξαναφτιάξαν τη σχέση τους και να το προσπάθησε και η Νίνα περισσότερο. Και να σου πω και κάτι, αυτό είναι το τελευταίο. Τώρα τι με νοιάζει εμένα η σχέση Νίνας με της Ολίβια. Εντάξει, ναι, δεν μας νοιάζει και καθόλου. Τελικά μάθαμε. Μια καούρα την είχα. Παρακαλώ. Ρε Γιώργο. Τελικά μάθαμε πώς συναντήθηκαν Μπέλ, Πίτερ και Walter και μπήκαν όλοι μαζί στο και χρυμπάρι. Επιτέλους απαντήσεις, εγώ έχω Ναι. να προσθέσω. Το συζητούσαμε κιόλας αυτό. Ναι. Μας το απαντήσανε. Εντάξει, ο Μπέλ για άλλη μια φορά έκανε το θαύμα του. Πραγματικά ποτέ δεν ήταν πολύ έμπιστος άνθρωπος. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς πήγαν τόσες φορές στην παγίδα. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς τον ξαναεμπιστεύτηκε ο Walter. Μάλλον ήθελε, γιατί και από τη σεζόν της προηγούμενης που έχουμε δει πάντα ο Walter χρειαζόταν τον Μπέλ. Ακόμα και στον τρίτο κύκλο και πιο μετά, ακόμα και όταν τελευταίο κύκλο δεν τον σκότωσε, που θα μπορούσε στο φινάλε του τρίτου κύκλου να τον πυροβολήσει τον άφησε να φύγει. Δεν είναι δέσιμο μαζί του. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί στη δεύτερη σεζόν πέθανε για να έψουν όλοι οι άλλοι στο σύμπαν τους. Τι πράγμα. Και εγώ δεν κατάλαβα τι είπες. Ο Μπέλ, στη δεύτερη σεζόν. Τι. Το τελευταίο επεισόδιο. Ολοκλήρωσε την κουβέντα. Δεν πέθανε για να επιστρέψουν όλοι οι άλλοι στο σύμπαν τους. Εξαφανίστηκε ουσιαστικά. Ναι, βρήκε τρόπο. Ο Μπέλ τα είχε όλα σχεδιασμένα. Ήξερε ότι και να πεθάνει το κορμί του είχε βρει τρόπο να γυρίσει ξανά ζωντανός. Ναι, σε αυτό το fail επεισόδιο με τα καρτούν. Ναι. Ήταν ωραίο, εμένα μου άρεσε, ήταν επιτυχημένο. Ήταν το διαφορετικό επεισόδιο του Fringe, εντάξει. Εντάξει, σε μια εβδομάδα θα μιλάμε για Supernatural εναντίον Fringe στα καρτούν, έτσι. Δεν ξέρω τι θα δούμε και εκεί, Παναγία μου. Εντάξει, εμένα μου άρεσε το επεισόδιο. Δεν ήταν αυτό το κάτι διαφορετικό, όπως και το musical που ήταν διαφορετικό, ήταν άλλο πράγμα. Ήταν το μοναδικό επεισόδιο που δεν κατάφερα ποτέ μου να το ολοκληρώσω, έτσι. Το σταμάτησα. Είναι το μοναδικό, το παραδέχομαι. Το musical. musical, Ναι. Γιατί είναι πετυχημένο.
Έχει τόσο υλικά πράγματα, έχει ανοίξει ο Walter και λέει ότι ανακάλυψε τις αγκαλιές. Δηλαδή, δεν γίνονται αυτά. Το musical είδα τα 5 πρώτα λεπτά και τα 5 τελευταία λεπτά. Δεν έχω δει. Δεν ήτανε τώρα. Ναι, όχι. Εγώ γιατί δεν το θυμάμαι αυτό το επεισόδιο. Μάλλον δεν το Μήπως είδες. απλά το αγνόησες. Εσύ και ο αγόρι μου δεν θυμάσαι πώς σε λένε το επεισόδιο. Είδα το επεισόδιο το 1-20-1-19. Αμά βρε, δηλαδή θυμάσαι το Το επεισόδιο. Brown το Μέτσι. Ναι, που ο Walter είναι μαστουρωμένος και λέει ιστορία στην Έλα Ναι. και μπερδεύει όλη την οικογένεια μέσα. Εγώ τότε το έβλεπα από το Star. Και επειδή δεν ήξερα τι είχε γίνει, με βοήθησε αυτό το επεισόδιο. Όταν λέμε σε βοήθησε. Με βοήθησε να καταλάβω περίπου τι έχει γίνει στα προηγούμενα. Α, Γιατί ήταν από τα πρώτα που είδα. όχι, εγώ επειδή είδα, εγώ ας πούμε δεν ήξερα τι θα δω στο επόμενο επεισόδιο. Γιατί πρώτη και δεύτερη σεζόν τη είδα χωρίς spoiler, χωρίς τίποτα. Και βάζω να δω το 1-20 μάλλον, το 1-19 μάλλον για την ακρίβεια και βλέπω αυτό. Εντάξει, το είδα 2-3 φορές το έχω δει. Έλα μου, εντάξει, πλάκα έχουν άμα υπάρχει χρόνο στη σειρά, να έχουν ένα τέτοιο. Ναι, και εγώ συμφωνώ, εμένα μου αρέσουν αυτά τα άκυρα επεισόδια. Ναι. Προσδίδουν στη σειρά. Πάντως στην 5η σεζόν νομίζω δεν θα έχουμε σίγουρα άκυρο επεισόδιο, έτσι. Μα Προλαβαίνουνε. το άκυρο επεισόδιο Και πλέον να βάλω. το ένα είναι το 19 επεισόδιο κάθε σεζόν, σε αυτή να μην έχουμε 19. Σωστά, σωστά. Εντάξει και να θέλαμε, αλλά νομίζω και εντάξει. Τώρα τόσα πράγματα έχουν αφήσει κενά από εδώ από εκεί, είναι το τελευταίο πράγμα που μας ενδιαφέρει. Νομίζω εντάξει. Τώρα έχουμε διακοπή 3 εβδομάδες. Το σκεφτόμουν σήμερα και λέω εντάξει, γιατί 3 εβδομάδες γαμώτο. Και το πρόμο είναι πολλά υποσχόμενο. Ναι, βέβαια, εννοείται. Είναι πολύ προαιρετικό. Διάβασα και λίγο το press release. Λίγα πράγματα λέει, αλλά από ό,τι φαίνεται, τώρα είναι spoiler αυτό. Από ό,τι φαίνεται ο Πίτερ θα νιώσει κάπως. Observer. Όχι, ενώ θα νιώσει γιατί έχει ξεφύγει. Για Observer δεν νομίζω, είδαμε και τις φωτογραφίες από το 11ο, δεν νομίζω να γίνει Observer. Αν και τίποτα δεν είναι σίγουρο. Εγώ έχω μια θεωρία γι' αυτό. Πες την. Θα ξεκινήσουμε λιγάκι τις θεωρίες για το νομίζω επική σκηνή στο τέλος όπου βλέπουμε τον Πίτερ να του πέφτουν τα μαλλιά, έτσι. Λοιπόν, στο 11ο λοιπόν επεισόδιο... Πέσαν τα μαλλιά. Εντάξει, σιγά σιγά, ναι, είδαμε την τούφα ρε παιδί μου. Τι περίμενες Γιώργο, να κάνει παφ και να πέσουν όλα τα μαλλιά του. Αμέσως ένα θρίλερ είχα δει μία κάνει έτσι τα μαλλιά της και έτσι Ξέρω, τι έχεις δει. Λοιπόν, τέλος πάντων... Μπορεί να μην έφαγε πρόσφατα βιταμίνες. Γι' αυτό να του πέσανε. Όχι ρε φίλε, αποκλείεται. Πού θα σκέφτεται, Θεέ μου. Εγώ Λοιπόν, έχουμε ξεφύγει νομίζω σήμερα, έτσι. Εντελώς όμως. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν στη φωτογραφία του 11ου επεισοδίου Πίτερ και Walter να σφιχταγκαλιάζονται. Άρα η θεωρία δικιά μου είναι ότι ο Πίτερ αλλάζει, γίνεται observer και στη φωτογραφία βλέπουμε ότι δεν έχει τόσα μαλλιά. Δηλαδή μπροστά, αν παρατηρήσετε, δεν έχει τόσα πολλά και φαίνεται φρεσκοκουρεμένος πολύ. Έντονα φρεσκοκουρεμένος, που δεν τον έχουμε τόσο δει κουρεμένο, τόσο κοντό το μαλλί του στις προηγούμενες σεζόν. Να σε πω κάτι, τι πιστεύω, ότι απλά είναι από την υγρασία. Γιατί οι φωτογραφίες φαίνεται ότι βρέχει. Και νομίζω ότι απλά, γιατί ας πούμε σε μια φωτογραφία που φαίνεται πάρα πολύ ο Πίτερ, έχει χιόνια πάνω στα μαλλιά του, ξέρω εγώ, δηλαδή πολύ βροχή. Ναι. Μπορεί να έχεις και δίκιο, δεν ξέρω. Να σας θυμίσω κάτι. Για θυμίσέ μας. Όταν ήταν να ξεκινήσει η 4η σεζόν που είχαν βγει φωτογραφίες της Ολίβια σε μια καφετέρια με κάτι άσπρος τουλίπες πάνω στο τραπεζάκι και φαγωθήκατε γιατί έχει παχύνει. Ότι βγαίνει χοντρή και κάτι σημαίνει αυτό. Σωστός, ναι, σωστός. Μα εκεί ήτανε χοντρή φίλε, κάπως είχε προγούλη. Ναι, σας το έλεγα, είχε φάει πολύ στις γιορτές, δεν ήταν κάτι άλλο. Εντάξει, βγάζεις φωτογραφίες και μετά, εντάξει... Πάμε τρελές θεωρίες. Μα γι' αυτό το κάνουν, βγάζουν εκεί φωτογραφίες λίγο πιο ύποπτες για να αρχίσουν οι φαν να λένε και στο τέλος να μείνουν μαλάκες, να μην γίνονται αυτά που πιστεύουν.
Ναι. Αυτό είναι και το ωραίο βασικά. Εμένα δεν μ' αρέσει. Τέλος πάντων, εγώ να πω την αλήθεια αυτό πιστεύω, ότι ο Πίτερ θα ξεφύγει χωρίς να το καταλάβει και κάποια στιγμή θα ξαναεπιστρέψει και θα το ξαναδούμε μαζί με τον Walter και όλα αυτά. Δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει βέβαια. Πόσα επεισόδια είναι, 13 δεν είναι τα επεισόδια? Ναι, 13. 13. Πιστεύω κάπου εκεί προς το τέλος αρχίζει να ξαναγίνεται. Τώρα δεν ξέρω αν θα καταστρέψουν βέβαια τους Observer από το 11ο επεισόδιο και ξαναγίνει όπως πριν ο τέτοιος ή όχι. Αλλά ένα άλλο ερώτημα που μπορούμε να θέσουμε, νομίζω, και το έχω σκεφτεί αρκετά, βέβαια άκρη δεν έχω βγάλει, είναι με το πώς αφού γίνεται Observer, γιατί να μην πάει πίσω στο χρόνο και να αλλάξει πράγματα. Κοίτα πώς το βλέπω εγώ. Ξεκινάμε με τους Observers. Οι Observers δεν είναι απλά το εξάρτημα που έχουν πίσω στο λαιμό τους, ωραία. Είναι πιο εξελιγμένοι από τους ανθρώπους. Είναι σαν να έχεις βάλει αυτό το εξάρτημα στον Peter, σε έναν άνθρωπο το σπηλαίων και στους Observers. Αλλά όπως σπηλαίων, ό,τι και να είναι με το μηχάνημα, δεν θα μπορεί να κάνει τόσα πολλά πράγματα όπως θα μπορούν οι Observers. Οπότε πιστεύω ότι ο Peter δεν έχει τις δυνατότητες που έχουν κανονικά οι Observers. Τον επηρεάζει σε έναν βαθμό. Εγώ το μόνο που σκέφτομαι είναι ότι το σχέδιο για να καταστρέψουν τους Observers ακόμα δεν το ξέρουμε, ωραία. Θα είναι κάτι που θα χτυπήσει μόνο αυτούς. Οπότε ποιος μας λέει ότι ο Peter, γιατί από ό,τι είδαμε και στο πρόμο, λέει ότι τον εξετάζει ο Walter και λέει ότι οι αλλαγές είναι μόνιμες που έχουν γίνει στον Peter. Ναι. Οπότε ποιος μας λέει ότι όταν θα καταστρέψουν, θα σκοτώσουν ας πούμε τους Observers, θα πεθάνει και ο Peter. Το θέμα είναι ότι αυτό το σχέδιο, ρε παιδί μου, πώς θα καταστρέψει όλους τους Observer. Δηλαδή δεν είναι, ξέρω εγώ, σκοτώνεις τον Dick και σκοτώνονται όλοι οι Λεβιάθαν. Ακριβώς αυτό το παράδειγμα είχα στο μυαλό μου. Ναι, είναι λιγάκι περίεργο αυτό. Κοίτα, πώς ας πούμε έχει τύχει να δούμε επεισόδιο, δεύτερο κύκλο, που ήταν ένας τύπος που σκότωνε ανθρώπους κατά τα γενετικά τους χαρακτηριστικά. Ναι. Μπορεί να γίνει κάτι παρόμοιο, δηλαδή κάτι που θα χτυπήσει μόνο τους Observer. Κάτι άλλο που σκέφτηκα είναι να ανοίξει κάτι σαν μαύρη τρύπα και να ρουφήξει ότι έχει έρθει από το μέλλον. Τι, ας πούμε επιλεκτικά να ρουφήξει μόνο τους Observer. Ότι έχει έρθει από το μέλλον και τις μηχανές τους και όλα. Δεν ξέρω αν μπορεί να βοηθήσει. Να λέω και πλακία, συνεχίστε εσείς. Πετάχτηκα, δεν πειράζει. Δεν ξέρω αν μπορεί να βοηθήσει και ο μικρός Observer σε αυτό το θέμα. Όχι μπορεί, σίγουρα μπορεί να βοηθήσει, αλλά πώς είναι το θέμα. Αυτό είναι τώρα, δεν ξέρουμε. Τίποτα δεν ξέρουμε ακόμα. Δηλαδή όλα είναι πολύ. Ενώ έχουμε φτάσει στο 8ο επεισόδιο, δεν έχει ξεκαθαριστεί τίποτα ακόμα. Ναι. Δηλαδή όλα είναι πολύ ρευστά. Θα δω τώρα. Εντάξει. Το επεισόδιο που είδαμε τώρα, ποιο ήταν, το 7 ή το 8? Το 7. Το 7, ναι, το 7. Οπότε έχουμε ακόμα 8, 9, 10, 11, 12, 13, 6 επεισόδια. 6 επεισόδια, ναι. Μάλιστα. Που σε τα 6 επεισόδια, πιστεύω ότι μετά από το 8, ζήτημα θα έχουμε ένα χαλαρό επεισόδιο, αλλά τώρα πιστεύω ότι θα γίνει χαμός. Ναι. Δεν γίνεται να μην δεν γίνει. Σίγουρα. Πέρα από το season finale. Ναι, εντάξει, season finale. Εντάξει, περιμένω πολλά από το series finale βασικά. Έχεις δίκιο, ναι. Και είναι και το 100ο επεισόδιο του Fridge, νομίζω, έτσι. Ναι, είναι. Δηλαδή όλα τα καλά μαζί. Δηλαδή αυτό το επεισόδιο δεν γίνεται να μην είναι ωραίο. Απλά δεν γίνεται, δεν ξέρω, τώρα θα δούμε. Πάντως και το τελευταίο επεισόδιο που είδαμε νομίζω ότι ήταν καταπληκτικό, ειδικά οι τελευταίες σκηνές, το τελευταίο 5 λεπτό με τον Τζον Νόμπλ ήταν εκπληκτικές. Και ουσιαστικά όλο το επεισόδιο που δείχνει τον Walter να συνειδητοποιεί ότι με αυτό που έκανε, που έβαλε το κομμάτι αυτό στον εγκέφαλό του, ξαναγυρνάει εκεί που ήταν και ξαναγίνεται αυτός που ήταν. Και το ότι θα χάσει τη σχέση που έχει δημιουργήσει με τον Πίτερ, νομίζω ότι ήταν καταπληκτικά. Για μία ακόμα φορά μας δείχνει και το μεγαλείο του ως ηθοποιός. Εντάξει, είναι huge, είναι τεράστιο. Ναι. Συμφωνώ και αυτό το επεισόδιο μου θύμισε λίγο παλιά καλή εποχή. Ναι. Και πάντα είχαν ένα θέμα οι σχέσεις τους
Και γιατί στο πέμπτο κύκλο πιο πολύ είχαμε δει τη σχέση Ολίβια με την Έτα, και τώρα από το προηγούμενο επεισόδιο, το φινάλε, που ήταν μέσα στο τρένο και ζητούσαν, και σε αυτό το επεισόδιο είδαμε πολύ πάλι τη σχέση πατέρας-γιου. Και μου άρεσε λίγο που έχει περάσει και σε δεύτερη μοίρα η Ολίβια. Συγχαίρομαι το πράγμα. Αυτό, παιδιά, γιατί... Όχι, νομίζω ότι έπρεπε να γίνει και αυτό, γιατί όλες τις προηγούμενες σεζόν ήταν στο κέντρο. Τώρα νομίζω ότι αρχίζει λίγο και αλλάζει αυτό και γίνεται το επίκεντρο Πίτερ και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό. Αυτό το ρώτησα και εγώ στο Fridge Division, ότι μήπως η Ολίβια έχει πάρει φέτος δευτερεύοντα ρόλο ή είναι η ιδέα μου. Δεν είναι η ιδέα σου, είναι η πραγματικότητα και είναι πολύ ενοχλητική. Προσωπικά να σου πω την αλήθεια, ποτέ δεν τη συμπάτησα την Ολίβια ώστε να πω θέλω να τη δω κι άλλο. Και πάντα ρε παιδί μου, πάντα συμπαθούσα πολύ τον Πίτερ. Αλλά να που φτάσαμε σε σημείο που λες μήπως κάνει κακό στη σειρά αυτό, γιατί εντάξει, όσο και να λέμε τις αλήθειες τώρα, δεν είναι και επική η πέμπτη σεζόν, έτσι, εντάξει. Δεν συγκρίνονται σε καμία περίπτωση με την τρίτη, ας πούμε, ή τη δεύτερη σεζόν, σε καμία περίπτωση. Ούτε καν με την τέταρτη δηλαδή. Οπότε δεν ξέρω κατά πόσο κάνουν καλό, ή εκτός αν θέλουν να μας δείξουν κάτι φοβερό μετά με την Ολίβια που δεν θα το περιμένουμε. Εντάξει, πάντως είχαν πει ότι το φινάλε θα έχει να κάνει με τον Πίτερ και την Ολίβια. Ναι. Το είχαν δηλώσει αυτό. Είναι προφανές. Θα πάμε πολύ και ό,τι και να γίνει. Ναι. Να σου πω κάτι. Πιστεύω ότι η πέμπτη σεζόν έχασε πολύ από αυτή τη μετάβαση. Από την τέταρτη στην πέμπτη. Επειδή χαθήκαμε πολύ και είναι 13 επεισόδια, έχουμε φτάσει στο 7ο και ακόμα δεν μπορούμε να προσαρμοστούμε στην κατάσταση. Δεν ακούω, Εύη. Λέω, η μαγεία της πέμπτης σεζόν χάθηκε. Εύη. Ακούγομαι. Ναι, μίλα. Η μαγεία της πέμπτης σεζόν χάθηκε από τη στιγμή που από την τέταρτη πηδήξαμε στην πέμπτη. Μ' ακούτε? Ναι, σε ακούμε Γιώργο. Ναι, σας ακούω. Καλά, κλείνω εγώ, πείτε τα και θα πάρω. Ναι, για να μπούμε σε Walking Dead. Λοιπόν, τέλος πάντων, εντάξει, δεν είμαστε σήμερα, είπα και εγώ να μιλήσουμε σαν άνθρωποι και μισή ωρίτσα. Καλά ήταν, τόσο που τράβηξε, καλά είναι. Δε. Εμένα με ακούτε, παιδιά? Ναι, Ρόζα, μια χαρά. Ωραία. Και μόνο ο Γιώργος δεν ακούγεται από ό,τι κατάλαβα. Ο Τζορς πρέπει να το έχει το πρόβλημα. Μόνο. Πάντως αυτό που είπατε και πριν, και η μετάβαση από την τρίτη στην τέταρτη ήταν λίγο εκνευριστική. Όλο αυτό τότε με τον Πίτερ, που είναι ο Πίτερ, ο Έο κλπ. Είχε κουράσει το κοινό. Να σου πω, άστο, μάλλον εγώ έχω το πρόβλημα. Κάτσε να δω τι φταίει και θα σας το πω όταν είναι να με καλέσετε. Έγινε. Φύγε ρε Γιώργο, φύγε, άντε. Α, κάτσε, ακούω, περίμενε, μην κλείσει. Έλα, το έχουμε. Μιλάμε και πετάγεσαι. Συγγνώμη κιόλας που κόβει η σύνδεση. Ωραία, Θεό. Όχι, όλα τα. Εσύ που έχεις μείνει. Ωραία, ξεκινήσουμε στο θέμα του Fringe και του Peter. Αυτά τα πρόμο που βγαίνανε, το Where's Peter και τα λοιπά, ήταν πολύ πορωτικά. Και τα επεισόδια δεν ήταν τόσο ωραία. Ήτανε fail τελικά. Ναι. Fail. Εντάξει, δεν τρελνώσουν κιόλας. Μη λες fail, γιατί δεν έχω. Παιδιά, να πω λίγο κάτι. Πριν περάσετε στο Walking Dead, εδώ τα παιδιά ρωτάνε άμα μπορεί κάποιος να πει για Dexter και Once Upon a Time. Λοιπόν, είναι κάποιος, εγώ τουλάχιστον... Dexter και για Once Upon a Time. Γράψα. Μπορώ να πω και για τα δύο. Ωραία. Γιατί το Dexter εγώ το έχω χάσει τα τελευταία επεισόδια, δεν τα έχω δει. Μιας και ταλαιπωρήσαμε πολύ τον κόσμο σήμερα, αξίζει νομίζω να πούμε για τις σειρές που θέλουν. Εύη, θες να ξεκινήσει με Once Upon a Time? Ναι, βέβαια. Κράξε λίγο και θα... Ναι. Τελευταίο επεισόδιο το είδαμε πριν πολλές μέρες, γύρω στις 11 μέρες τέλος πάντων, περίπου. Η αλήθεια δεν το θυμάμαι και πολύ καλά για να κάνω ένα μικρό review. Είναι το επεισόδιο με την Ruby. Ναι, το επεισόδιο με τη Ruby. Προσωπικά, να πω την αλήθεια, καλησπερίζουμε και το Lucifer που μπήκε τώρα στην παρέα. Να πω ότι ήταν κατά τη γνώμη μου πάντα έτσι, το χειρότερο επεισόδιο που έχω δει ποτέ στο Once Upon a Time. Δεν μου άρεσε καθόλου. Βαρέθηκα καθόλου τη διάρκεια του επεισοδίου, για να πω την αλήθεια. Και μια σειρά η οποία εντυπωσίασε κατά πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό πέρυσι,
Φέτος η αλήθεια είναι ότι γνώμη μου πάντα δεν κυμαίνεται σε επικά επίπεδα όπως τα περσινά, αλλά είναι νομίζω μια σειρά η οποία αξίζει να την παρακολουθήσει κανείς και είναι μια σειρά η οποία πραγματικά όμως πάει εξαιρετικά. Βέβαια το τελευταίο επεισόδιο αυτό με τη Ruby μου φάνηκε τελείως άκυρο, μου φάνηκε σαν να λέμε στα δικά μας αυτοτελή επεισόδιο, έτσι. Απλά για να γεμίσουν τη σεζόν, έτσι, δεν ξέρω, πες και εσύ κάτι Εύη, μιας και σου άρεσε το επεισόδιο, να μην κράζω εγώ ρε παιδί μου πολύ. Κοίτα, όλα αυτά που είπες για τη σεζόν συμφωνώ. Ωραία, γενικά η σεζόν φέτος δεν είναι τόσο καλή. Η σειρά αξίζει αλλά δεν είναι τόσο καλή. Ήδη έχει αρχίσει να κουράζει το θέμα με το πότε θα γυρίσουν, τι θα γίνει. Αν και από το πρόμο του επόμενου επεισοδίου έχουμε εξελίξει. Σίγουρα. Το επεισόδιο εμένα μου άρεσε. Βασικά εμένα μου αρέσει πολύ η Μικροσκουφίτσα αυτό το θέμα. Ναι. Η ηθοποιός της μου αρέσει πάρα πολύ, δηλαδή βγάζει πολύ κάτι. Το επεισόδιο ήταν αυτοτελή. Αυτό ήταν. Ναι. Είχε μια ωραία ιστορία, είδαμε λίγο μια εξέλιξη της, γιατί και από ό,τι ξέρουμε, στη δεύτερη σεζόν ο χαρακτήρας της είχε αναβαθμιστεί, είχε γίνει σε regular. Ναι, βέβαια. Οπότε χρειαζόταν επεισόδιο, γιατί στην προηγούμενη σεζόν είχε ένα και άλλο ένα τώρα. Εγώ να πω λιγάκι τι με χαλάει στην συγκεκριμένη σεζόν. Με χαλάει το ότι έχουν παραγωνιστεί πρωταγωνιστές. Και όταν μιλάω πρωταγωνιστές, μιλάμε για μεγάλους πρωταγωνιστές που πέρυσι έδιναν τεράστια ποιότητα στη σειρά. Και πρώτη από όλες η Ρετζίνα. Ναι, ξέρεις τι γίνεται φέτος και με ενοχλεί. Πέρυσι βλέπαμε παράλληλα όλους τους χαρακτήρες. Φέτος βλέπουμε σε ένα επεισόδιο τη Χιονάτη με την Έμα, στο άλλο επεισόδιο βλέπουμε τη Ρετζίνα με τον Ραμπελστίνσκιν και πάλι λέγοντας. Δεν γίνεται δηλαδή όταν ο Ραμπελστίνσκιν πραγματικά είναι ηθοποιάρα ο άνθρωπος και η Ρετζίνα σου προσφέρουν τόση ποιότητα, δεν γίνεται να τους αφήνεις απ' έξω. Ακόμα και όταν δείχνεις αυτοτελές επεισόδιο με τη Ruby, ακόμα και τότε δείξε μας κάτι καλό. Δείξε μας λιγάκι και Ρετζίνα ρε παιδί μου, δεν ξέρω, μπες στο μυαλό, βάλε την περισσότερη. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί βάζουν τόσους πολλούς χαρακτήρες μέσα στη σειρά. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Θα μου πεις βέβαια ότι και το, πώς το λένε, και το Lost είχε πολλούς χαρακτήρες. Δεν είναι το ίδιο. Αλλά δεν είναι καθόλου το ίδιο, γιατί σε εισάγει σε ακόμη περισσότερους κόσμους. Αυτό είναι το κακό. Μα ξέρεις τι, να βάλεις πολλούς χαρακτήρες. Συνήθως οι σειρές που έχουν πολλούς χαρακτήρες είναι και πιο ενδιαφέρουσες γιατί δεν βαριέσαι. Δεν βλέπεις με 2-3 χαρακτήρες, βλέπεις 10. Όπως στο Walking Dead, όπως στο Lost. Όταν όμως βάζεις τη Σάρα και τη Μάρα μέσα, όποιον να είναι, από όπου να είναι, για μισό επεισόδιο, κουράζει. Ξέρεις τι γίνεται, δεν είναι αυτό. Είναι το ότι, εντάξει, βάζουν κάποιον χαρακτήρα μέσα, αλλά τον βάζουν και σαν πρωταγωνιστικό ρόλο του επεισοδίου. Εντάξει, θες να τον βάλεις, βάλ τον. Θες να βάλεις και άλλους πρωταγωνιστές, βάλ τους. Αλλά πρώτον θα τους βάλεις με ρέγουλα, σιγά σιγά. Δεν χρειάζεται να μπουν με τη μία πρωταγωνιστές full. Και μετά μην τους ξαναδείχνεις συνέχεια και συνέχεια. Δηλαδή αυτή την Ορόρα, πω Παναγία μου, δεν μπορώ να τη βλέπω. Καταρχάς είναι απέσια σαν ηθοποιός, έτσι. Και είναι πολύ άσχημη και πολύ αντιπαθητικά. Καταρχάς είναι ακόμα κοιμωμένη. Καθόλου όμως. Ο Κώστας λέει ακόμα στην αρχή είναι η σεζόν ρε παιδιά. Δεν είναι στην αρχή, κοντεύουμε στα μισά τη σεζόν. Έτσι. Μα σε 2-3-4 επεισόδια περίπου, 5 είναι το mid-season finale, η αρχή. Ναι, αυτό ακριβώς. Φτάνουμε ήδη στα μισά. Δεν είναι τίποτα. Εντάξει. Δεν είναι ότι δεν έχουμε δει κάτι. Έχουμε δει πολλές εξελίξεις Once Upon a Time. Αλλά είπα τι με χαλάει εμένα προσωπικά. Ότι μας έχουν βάλει πολλούς χαρακτήρες μέσα. Δηλαδή το επεισόδιο ας πούμε με το Γίγαντα είχε τεράστια κενά στα εφέ. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Και φάνηκε αυτό. Είναι εντάξει, το παρατηρήσαμε και εμείς αυτό. Ναι. Τέλος πάντων, γενικά η σειρά νομίζω κατά τη γνώμη μου πάντα δεν είναι αυτή που ήταν κάποτε. Ναι. Δηλαδή εντάξει, έχει χάσει λίγο. Σε καμία. Δηλαδή τι να πούμε, πέρυσι όταν εισήγαγαν έναν χαρακτήρα καινούριο, τον εισήγαγαν με πολύ ωραίο τρόπο. Δηλαδή μπήκε ο August και ξαφνικά έγινε ο χαμός, έτσι. Πραγματικά έγινε ο κακός χαμός. Και τώρα μέσα σε 6-7 επεισόδια πώς έχουν παιχτεί, μου έχουν εισάγει άλλους 50 χαρακτήρες και έχουν αφήσει στην απ' έξω χαρακτήρες Ρετζίνα και Ραμπελστίνσκιν. Μα να σε πω και κάτι, ας πούμε, όταν μπήκε ο August, μέχρι να μάθουμε ποιος είναι,
οργίασαν οι θεωρίες. Ναι. Τώρα σου βάζουν ένα χαρακτήρα που δεν είναι και τόσο ενδιαφέρον, σου λένε από την αρχή τι είναι, ποιος είναι και βαριέσαι. Αυτό ακριβώς. Μόνο δεν θυμάμαι πώς το λένε τώρα, ο πατέρας του Χένρι τέλος πάντων, Ναι. μόνο με αυτόν είχαμε, και που γι' αυτό μάθαμε ποιος είναι τελικά και τι έγινε. Ναι. Και πολύ σύντομα. Εντάξει, τουλάχιστον αυτό το επεισόδιο ήταν ωραίο. Ναι, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το Μ' άρεσε επεισόδιο. και Ήταν πολύ νομίζω, ενδιαφέρον. κατά τη γνώμη μου, ήταν το καλύτερο της σεζόν. Ναι, συμφωνώ, ήταν πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό επεισόδιο. Τώρα, πώς θα το συνεχίσουν, να πω την αλήθεια, δεν το πολύ φοβάμαι το Once Upon a Time, γιατί θα το βρει το δρόμο του. Για να πω την αλήθεια. Δηλαδή δεν μπορούν να συνεχίσουν με τόσους ηθοποιούς. Καταρχάς, πόσο budget θα χαλάσουν στους ηθοποιούς. Έχουν χαλάσει τόσο πολύ budget για τους ηθοποιούς, που έχουν αφήσει απ' έξω τα εφέ και όλα τα υπόλοιπα. Γιατί δεν είναι εύκολο να έχεις τόσους ηθοποιούς και να τους δίνεις, πώς το λένε, και τόσα μεγάλα... Τα κοστούμια καταρχάς είναι πανάκριβα αυτά τα κοστούμια. Μ' άρεσε από κάτι. Όταν έχεις τη σειρά, Χιονάτι, την Εύα, τον Ρεμπεστίσκι, τον Πρίγκιπα, τη Ρετζίνα, τον Χένρι, τον Όγκους, όλοι αυτοί είναι τη Ρούμπι, όλοι αυτοί είναι πρωταγωνιστές, όλοι αυτοί πληρώνονται σε κάθε επεισόδιο που παίζουν. Να σου πω κάτι, καταρχάς πρωταγωνίστρια είναι και η Μπέλ, η οποία από πού έχουμε να τη δούμε στα σοβαρά. Την είδαμε σε αυτό το επεισόδιο, έτσι λίγο... Πολύ λίγο. Ναι, που έγινε. Βασικά δεν έχουμε δει κάτι ουσιαστικό ακόμα με αυτήν. Τίποτα. Με την Μπέλ είδαμε μόνο στο επεισόδιο του Ραμπελστίλσκιν, που ήταν Cedric Gold επεισόδιο, το οποίο ήταν, εντάξει, πολύ καλό επεισόδιο ρε παιδί μου, αλλά και πάλι η Μπέλ δεν ήταν σε τόσο κεντρικό ρόλο. Αυτό. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Την κάνανε series regular. Ναι. Ναι. Και την Μπέλ και την Ρούμπι. Δεν φαίνεται. Ναι, όντως δεν φαίνεται. Αυτό που λέγαμε, όταν έχεις 500 εκεί πέρα series regular, κάντε πάει καλά. Και είναι μόνο ηθοποιός, η Μπέλ, που παίζει, όποτε τη βλέπω, με τη μία μου έρχεται Lost. Ναι, εννοείται. Είναι και η προφορά που έχει και όλα. Είναι μόνο ηθοποιός που θα δω και θα μου έρθει με τη μία Lost. Και είναι αυτό που είπα, ότι δεν τη βλέπουμε συχνά. Ενώ ας πούμε στο Person of Interest, πλέον βλέπω τον Ben στο Lost και λέω ο Finch. Ναι, ούτε εγώ σκέφτομαι... Ναι, αυτό ακριβώς. Εντάξει, Εντάξει. το περίεργο. Γενικά του Once Upon a Time το έχουμε συζητήσει πολλές φορές, θυμίζει αρκετά Lost, έχει και αυτά τα easter egg σε κάθε επεισόδιο σχεδόν. Εντάξει, το έχουν ξεφτυλίσει και αυτό. Ναι, εντάξει, φτάνει. Δεν θέλω να δω άλλη σοκολάτα από όλο, ρε φίλε. Έλεος. Σε αυτό το επεισόδιο δεν πρέπει να είχαμε, γιατί το έψαξα λίγο, δεν πρόσεξα. Πάλι καλά. Δεν πρέπει να, γιατί το είχα βάλει και στην ομάδα. Ο Βότς λέει ότι είναι μεγάλο συν η Μπέλ πάντως η σειρά είναι, αλλά δεν την αξιοποιούν. Ούτε αυτήν, ούτε κάποιους άλλους πρωταγωνιστές που είπαμε πριν. Πρέπει να πεθάνουν. Δεν έχει πεθάνει κανένας. Να αρχίσουμε να κόβουμε μερικούς. Πολύ σωστό και Δεν αυτό είναι που λες. Walking Dead, Γιώργο. Πολύ σωστό. Από το πουθενά λέει να ανοίξει μια πύλη, να βγουνε ζόμπι, να φάνε τους μισούς και εντάξει. Έτσι, μπράβο. Εδώ και οι Χιονάτι με την Έλληνη που μπήκανε στον άλλο κόσμο τελικά ζουνε. Οπότε δεν έχει τέτοια, δεν είναι Walking Dead, Γιώργο. Δεν παίζει να πεθάνει κάποιος, αυτό είναι το θέμα. Και το πρόβλημά μου, βασικά αυτό είναι. Είναι τεράστιο πρόβλημα. Όχι, δεν το λέμε επειδή μισούμε κάποιους που προσωπικά μισώ, ας πούμε, τη Χιονάτη που να πάει στο διάολο. Να πάει στο καλό, ναι. Την Ορόρα, δεν υπάρχει, ακόμα και την Έμα δεν την πολύ συμπαθώ. Τι τη βλέπεις αυτή τη σειρά μου δεν συμπαθείς την πρωταγωνίστρια, ρε φίλε. Έλα ρε, να πούμε, έχουμε Ρετζίνα, έχουμε Ραμπελστίλσκιν, ακόμα και ο μικρός μ' αρέσει. Ας πούμε, το μεγαλύτερο συν της σειράς φέτος, πραγματικά τους βγάζω το καπέλο, είναι ότι έχουν ανεβάσει πολύ το Charming. Το ποιο? Τον Charming. Αυτός πολύ μου Τον το πρίγκιπα. Φοβερός. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο πρίγκιπας φέτος. Αυτό δεν μου αρέσει. Πάρα πολύ. Εντάξει. Θυμάστε το και λίγο τώρα που λέγαμε για θανάτους. Μόνο αυτός έχει πεθάνει. Ποιος Εκείνος Αυτός. ο Γκράχαμ. Σεζόν. Ναι. Στα επεισόδια κιόλας, το θυμάμαι κιόλας. Ο Λούσφερ λέει ο Χιούγκο έπρεπε να φάει κανένα δυο να τελειώνουμε σιγά σιγά. Και ούτως ή άλλως θα τους είχε φάει ο Χιούγκο, δεν θα του κρατάγαμε και κακία. Σωστά κι αυτό. Να, ας πούμε ο Captain Hook εμένα μου αρέσει. Είναι ωραίος. Ναι, είναι φοβερός Ναι, χαρακτήρας. ναι, πολύ καλός. Ας βάζανε μόνο αυτόν στη σειρά και θα αρκούσε, εγώ πιστεύω. Και τον August Ρεσί, που τον έχουν αφήσει στην απ' έξω πολύ. Ναι, μα είναι δυνατόν, ούτε ξέρουμε που είναι, τι κάνει, τι
Τι απέδει. Μεγάλο παίζουμε αυτό, δεν γίνεται έτσι να εξαφανίστηκε. Σίγουρα. Μεγάλο παίζι, πότε θα μας το δείξουν ρε φίλε, στο τέλος της σεζόν. Στο mid-season finale. Αυτό το mid-season finale, όλα στα mid-season finale το περιμένουν. Άντε ντε. Ήσουνε να τους δούμε να κάνει κάτι κόρα, να γίνει το ένα, γιατί δεν γίνεται. Πώς θα το χωρέσουν ένα επεισόδιο. Λοιπόν, να προχωρήσουμε σε Walking Dead. Dexter, δεν είχαμε πει, θα πούμε και για Dexter γιατί το ζητήσαμε. Να πείτε και για Dexter και να πω και κάτι άλλο εγώ, αν είναι εύκολο και να αποχωρήσω, να πω ότι μια σειρά η οποία είναι φετινή και έχει εξελιχθεί σε πολύ καλή είναι το Chicago Fire. Το είχαμε ξανασυζητήσει, όσο περνάνε τα επεισόδια εξελίσσεται πάρα πολύ καλά. Την προτείνω, δείτε πιλότο συν 1-2 επεισόδια, νομίζω ότι δεν θα απογοητευτείτε. Και εγώ έχω ακούσει τα καλύτερα. Ναι, και σε αντίθεση με κάποια άλλα όπως το Arrow που έχει κάνει έτσι λίγο μια κοιλιά, αυτό όσο περνάνε τα επεισόδια πάει ακόμα και καλύτερα. Είναι και η Lady Gaga φανατικά του Chicago Fire. Άμα η Lady Gaga, εντάξει ρε φίλε. Η Lady Gaga είναι φανατική του Chicago Fire γιατί τα έχει με το πρωταγωνιστή. Ναι, και το προωθεί στους εκατομμύρια φαν της. Εκείνος από το βίντεο κλιπ του... τι έγινε. Αυτός είναι. Από το βίντεο κλιπ. Α, ναι. Ναι, αυτός που είχε κάνει και την εμφάνιση ως λυκάνθρωπος στο Vampire Diaries. Μάλιστα. Πώς ενδιαφέρονται. Ναι. Λοιπόν, εγώ να σας καληνυχτήσω παιδιά. Θα σας παρακολουθώ από το chat. Τα και πάλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ Καλό παιδιά, να βράδυ. είστε καλά. Ευχαριστώ. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Τι έγινε ρε παιδιά. Το έκλεισε η Ρώσα και έκλεισε όλη η Παιδιά. ομάδα. Ναι, δεν σας ακούω. Το ακούς. Ο Έο, Ακούς. Ναι, κλείνει. ο Έο. Ναι, το πρόβλημα το έχει ο Τζόρτζ. Δεν πέθανε ρε Γιώργο. Εμείς είμαστε κομπλέ. Εντάξει, να νιώσω, σας πω εγώ λίγο για Dexter. Ρώτησε... Ακούτε? μισό. Έλα, σ' ακούμε. Όχι, Έλα, σ' ακούμε, ναι. Μισό να πάω πιο κοντά στο router μου, το στέγει αυτό, γιατί είμαι λίγο μακριά. Θέλω να τον δώσω με σφαλιάρα. Μα μιλάμε και πετάγεται εκεί όπου να είναι, ακούς. Δεν ακούγομαι, κλείνω. Το θέμα ότι δεν μας ακούνε και τα παιδιά τώρα. Τι γίνεται πάλι. Ρε γαμώ. Εντάξει. Έλα. Δεν σας ακούω. Να πάω πιο κοντά στο router. Το router τι Μήπως σχέση στέγει έχει. αυτό. Δεν λέει στο μυαλό. Μάλλον εγώ έχω το πρόβλημα. Ο Έο. Πού είναι η μπάλα. Τη χάσαμε τελείως. Κρίμα. Καλή φάση, Τουλάχιστον μας ακούνε εμάς. Εμείς ακουγόμαστε, χαίρομαι. Ωραία. Λοιπόν, μιας και ρώτησε κάποιος για το Once Upon a Time, να πούμε ότι έχουμε επεισόδιο στις 25 Νοεμβρίου 2012 και στις 2 Δεκεμβρίου 2012 το 2x09 που λέγεται Queen of Hearts. Τώρα για mid-season finale πότε έχουμε δυστυχώς δεν γνωρίζουμε ακόμα. Κοίτα να σου πω κάτι, πόσο επεισόδιο έχει σεζόν 22? Ή 23? 22 προφανώς. Λογικά, ξέρω εγώ. Εντάξει, ωραία. Πες μου ότι. Για μιλήστε. Πρόσχε τι λες γιατί είσαι στον αέρα, αγόρι. Να φέρω το σκόρδο, περιμένετε. Απομάκρυνε το σκόρδο. Λοιπόν, πες εντωμεταξύ για Dexter, εσύ να πούμε μετά για Walking Dead. Ωραία. Δεν βλέπεις κιόλας Dexter που θα έπρεπε. Το έχω κατεβάσει όλο, αλλά Εδώ και τώρα... πόσο καιρό? Εδώ και πολύ καιρό, πριν το καλοκαίρι. Αλλά τώρα ξεκίνησα Doctor Who να σου πω την αλήθεια. Είχα όλα αυτά τα προβλήματα με το PC και εντάξει, αλλά το έχω περάσει στο PC μου, δηλαδή είμαι έτοιμος να το ξεκινήσω, να το πω έτσι. Να πω και κάτι πάνω σε αυτό.
με το που είπαμε τι ωραία τα Windows 8 και πόσο καλά είναι και τι ωραία, κάει και το PC σου. Έγινε χαμός, ναι, έγινε ο Και κακός. νομίζω ότι εγώ και εσύ έχουμε μια κακή αλληλεπίδραση φίλε στο σύμπαν. Δεν ξέρω ρε, δεν ξέρω. Όποτε λέμε πεθαίνει κάποιος ή κάτι χαλάει. Ναι, Πρέπει λίγο να μην είναι. στην πρώτη εκπομπή μελετήσαμε την ΕΤΑ, πέθανε. Στη δεύτερη εκπομπή μελετήσαμε τη Λόρι, πέθανε. Στην τρίτη εκπομπή μελετήσαμε τα καινούργια Windows 8 που έβαλα στο PC μου, πέθανε. Νομίζω κάτι δεν πάει καλά. Δεν ξέρω τι θα γίνει στην τέταρτη εκπομπή, που ήδη έχουν συμβεί πολλά βέβαια στην τέταρτη εκπομπή, οπότε δεν χρειάζεται να συμβούν κι άλλα. Εντάξει, όποιος μας μάτιαξε, θα πάει να ξέρεις τι. Εντάξει, ξέρουμε ποιος μας Αμένει. εντάξει, έλα. Μην τα λέμε αυτά στον αέρα. Εντάξει, να σε πω κάτι, και αυτοί που μας ακούνε μάλλον και αυτοί ξέρουν. Ναι, Γιατί είμαστε εμείς και εμείς. Τέλος πάντων, δεν είναι αυτό το θέμα. Όλοι Ας πούμε για Dexter. Το Dexter, μετά το φινάλε της έκτη σεζόν, περιμέναμε πολλά πράγματα. Γιατί λέει σε πολύ ωραίο σημείο, το ξέρεις κιόλας στο spoiler, έτσι δεν είναι? Για ποιο λες? Που τον έπιασε η αδερφή του. Ναι, αυτό το ξέρω, ναι. Ωραία, οπότε να πω. Και περιμέναμε, εγώ ειδικά είχα μεγάλη υπομονησία να ξεκινήσει η σεζόν. Ξεκίνησε, για μένα κάπως όχι και τόσο καλά, πάλι καλά, αλλά όχι αυτό που περίμενα. Ναι. Δηλαδή είναι δυνατά τα επεισόδια. Τώρα έχουμε φτάσει σε ένα σημείο στο 7ο επεισόδιο, έχει πολλά ανοιχτά μέτωπα. Η Τέμπι... Τι γίνεται? Ναι. Έλα ρε Γιώργο, αγόρι μου. Μη βρίζεις, ακούγεσαι. Είναι δηλαδή σαν διαφήμιση ρε φίλε, και μου πετάγεται. Δεν τον έχουμε. Δεν τον έχουμε. Κάνε τον λίγο ξανά λέει. Να τον κάνεις. Για να δω γιατί εντάξει. Έλα, Γιώργο. George, ωεώ. 1-2. Σ' αγαπάω, κοίτα. Δεν ακούω. Δεν. Το ξέρουμε δεν ακούς, έχουμε καταλάβει, δεν ακούς. Εμένα μου βγάζει το Skype ότι παρουσιάστηκε πρόβλημα με αυτή την κλίση. Και από τη στιγμή που με ακούς εσύ Εύη κανονικά, το πρόβλημα πρέπει να είναι του Γιώργου. Ωχ, αυτή η γαστούν ηλίας τι μας κάνει. Όχι, Παναγία. Ας συνεχίσω εγώ από εκεί που είχα μείνει που μας διακόψει. Τέλος πάντων, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που έχει ανοίξει πολλά με το Dexter. Η ζώνη πάει καλά. Sorry, αλλά λέει ο Κοσμάς εδώ, παιδιά, γιατί μιλάτε όλο για τις ίδιες σειρές, όλο για αστυνομικές και επιστημονικές φαντασίες μιλάτε, υπάρχουν όμως τόσες και τόσες σειρές. Όπως? Το θέμα είναι ότι μιλάμε για τις σειρές που βλέπουμε. Αν θέλετε κι εσείς, μπορείτε να μας προτείνετε μια σειρά και αν τη βλέπουμε και μπορούμε να πούμε για αυτήν, εννοείται. Αλλά εάν δεν, μπορείτε να βγείτε κι εσείς ανέτα στον αέρα, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Όχι, βασικά να σου πω κάτι. Δεν φταίμε εμείς που οι Αμερικάνοι βγάζουν όλο τέτοιες σειρές. Ναι, όντως, είναι και αυτό το θέμα. Κοίτα, ας πούμε εγώ και εσύ βλέπουμε αρκετές σειρές. Και οι πιο επιτυχημένες σειρές, για να πούμε και την αλήθεια, είναι αυτές. Επιστημονικής φαντασίας, αστυνομικές, υπερφυσικού περιεχομένου, τέτοια πράγματα. Να μας πει ο Κοσμάς κάποια σειρά που θέλει να συζητήσουμε, μπορεί να την έχουμε δει κιόλας. Δεν έχουμε Δεν το λέμε για κακό, εννοείται. Απλώς αυτές βλέπουμε, αυτές λέμε. Δεν είναι ότι... Προφανώς και δεν μπορούμε να... Εγώ παραπάνω από αυτές που λέμε, απλά λέμε αυτές που βλέπει πιο πολύ ο κόσμος. Αυτό ακριβώς. Συνέχισε για Dexter. Συνέχισε για Dexter γιατί ήδη πήγε 12 και 20. Για άσε να πας κάπου. Για ύπνο. Άσε μας ρε. Άσε μας ρε ρέστη. Ωραία, το ξεκινήσουμε απόψε, γουστάρω. Πού είχα μείνει τώρα, αποσυντονίστηκα κάπου. Στον Dexter, τώρα ξέρω εγώ. Στον Dexter είχα μείνει και μιλούσα. Μας κόψατε, τροπή σας. Τέλος πάντων ρε παιδιά, το Dexter είναι ωραία σειρά. Αυτό θέλω να πω. Ναι. Έχει κάποιους κύκλους που είναι πάρα πολύ καλοί, όπως ο πρώτος και ο τέταρτος. Έχει κάποιους άλλους που είναι πιο χαλαροί, όπως ο πέμπτος. Ναι. Που ήταν, ας πούμε, ο πιο τραγικός κύκλος για μένα, πολύ βαρετός. Ο έκτος ανέβηκε αρκετά, ήταν ωραία ιστορία και τώρα στον έβδομο πάμε πολύ καλά. Μάλιστα. Αν τελείωσες με Dexter, να ανοίξουμε μια άλλη κουβέντα που... Ό,τι θέλεις. Στο άκυρο. Κοίταζα προχτές, δεν ξέρω γιατί έτσι μου ήρθε στο μυαλό και άρχισα να κοιτάζω για σειρές οι οποίες είναι επιτυχημένες και πόσα like έχει κάθε μία στο Facebook. Ενδεικτικά να πω ότι, λοιπόν, και είπαμε και για Dexter, να το βρω τώρα. 10 εκατομμύρια νομίζω για Dexter. Ναι, νομίζω εχθές που το κοίταξα είναι στα 12.700.000. Η οποία είναι μια τεράστια σειρά και αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην 7η σεζόν. 7η σεζόν, ναι. Το The Vampire Diaries, το οποίο βρίσκεται στην 4η σεζόν,
Άκουσον, με τηλεθέαση γύρω στα 2,5 με 3 εκατομμύρια έχει 14 εκατομμύρια like και το Dexter έχει 12. Αχ, αυτό το βίντεο μας έχει κάψει τα μυαλά. Supernatural έχει, σου πω αμέσως, 10.419.000 like. Μιλάμε για τη σειρά η οποία πήρε 2 βραβεία στα People Choice Awards. Πράγμα που δεν είναι εύκολο, σημαίνει ότι έχεις πολύ κόσμο και να που έχει μόνο 10 εκατομμύρια στο Facebook. Να βρούμε το The Walking Dead. 12.300 είναι το Walking Dead. 12.300. Το Lost. Αρχή είχε πολλά like το Walking Dead από την πρώτη σεζόν. Θέλω να φτάσω στο Lost, το οποίο έχει μόνο 10.087.000. Μόνο κι όμως. Το Prison Break έχει μόνο 9.700.000. Μιλάμε για σειρές που έχουν κάνει πάταγο τώρα, έτσι, δεν μιλάμε για μικρές σειρές. Εντάξει ρε φίλε, από κάτω το Fringe και έχει μόνο 3.800.000. Το 24 το έχεις δει? Έχω δει μέχρι το 1.16. Ωραία. Το 24, το οποίο είναι επίσης μια τεράστια σειρά, είναι μόνο στα 4 εκατομμύρια. Απίστευτο. Απίστευτο. Να σου πω κάτι, εμένα τα like δεν μου λένε κάτι ρε φίλε. Καλά, εννοείται πως όχι. Δεν το συζητάμε καν, αλλά μου φαίνεται περίεργο. Πώς ας πούμε το Vampire Diaries έχει 15 εκατομμύρια και το Fringe έχει 3.700 ξέρω εγώ. Εντάξει, όλα γίνονται. Και το Lost ας πούμε που έκανε πάταγο έχει 10 εκατομμύρια μόνο. Δεν ξέρω, μου φαίνεται πολύ περίεργο. Για να κάνουμε και μια κλίση λίγο στο Dr. George εδώ που τον έχουμε γράψει λίγο τον άνθρωπο. Είναι καλά κάναμε ρε φίλε, αφού είναι εκνευριστικός. Για να δούμε. Θα βγει να μιλήσουμε για Walking Dead. George. Ναι, σας ακούω. Ωραία, ακούς? Ακούω. Ωραία. Έφερα τη σκόρδο, εντάξει. Πάμε τώρα. Ωραία, μας έπριξες. Όχι, θα σε αφήσω να μιλάς μόνοι σου για το τέτοιο. Λοιπόν, ας πούμε ο House λέει έχει 30 εκατομμύρια όντως. Δεν ξέρω, το ψάχνω τώρα στο Facebook και δεν το βρίσκω τη σελίδα. Κάτσε λίγο, γιατί μου βγάζει μόνο το Fever. Το βρήκα εγώ, 28.756.000 like. Τι λες τώρα? Καθόλου περίεργο φίλε. Απίστευτο. Μα να σου πω κάτι, και τη σειρά να μην βλέπεις, να μην είσαι τόσο... Άμα δεις μια φορά House, δεν μπορείς να μην δεν κάνεις like. Είναι γκάντο Θεό, είναι Θεός, εντάξει, δεν γίνεται. Απίστευτο. Μετράει και πόσα σεζόν έχει και σε πόσες χώρες έχει παίξει. Μα αυτό λέμε, ξέρω εγώ, ότι το Lost, το οποίο είναι παγκοσμίο φήμης, ξέρω εγώ, και είναι τεράστια σειρά, έχει μόνο 10 εκατομμύρια like. Το Prison Break επίσης έχει 9 εκατομμύρια like. Έτσι, το Fringe έχει μόνο 3,5 εκατομμύρια like. Οπότε γι' αυτό μου κάνει εντύπωση. Βέβαια θα μου πεις, έχει καμία σημασία? Καμία σημασία. Καμία. Το VD είναι VD, έτσι, όλοι ξέρουμε τι είναι VD. Σε κάποιους αρέσει, σε κάποιους δεν αρέσει. Και όμως έχει 14 εκατομμύρια like. Κι όμως. Να σου πω κάτι, το The Mentalist, ας πούμε, που κάνει νούμερα, εντάξει, τώρα έχει πάει Κυριακή, έχει μόνο 4.700. Και ας πούμε το Person of Interest, το οποίο κάνει 15,5 εκατομμύρια, θα μου πεις είναι νωρίς ακόμα, αλλά δεν έχει σημασία, ούτε τα 500 χιλιάρικα δεν έχει φτάσει. Φαντάσου. Να να σου το πω και οι σελίδες που έχουν στο Facebook τα κανάλια δεν έχουν και κάτι ενδιαφέρον. Κοίτα ας πούμε τι λέει εδώ πέρα ο Φώτης, το Glee 21, κοντά τα 21.190 εκατομμύρια. Απίστευτο. Το Glee είναι και ορισμός Αμερικανιάς νομίζω όμως σε σειρά. Δεν ξέρω, δεν έχω δει καθόλου. Είναι, δεν το έχω δει, ξέρω από τι παίζει, είναι ο ορισμός Αμερικανιάς, είναι λογικό να τραβάει τους Αμερικάνους. Ας πούμε τα φιλαράκια, έτσι, που τα φιλαράκια είχαν φτάσει στα 65 εκατομμύρια τηλεθέαση. Και σύμφωνα με τα 65 εκατομμύρια τηλεθέαση, είναι λίγο το 17 εκατομμύρια που βλέπεις εδώ στα like. Για ποια σειρά είπες? Φιλαράκια. Φιλαράκια. Δεν ξέρω ποια άλλη να κοιτάξουμε. Να σου πω κάτι, παίζει και το άλλο πλέον, το Twitter φίλε έχει ανέβει πολύ. Πάρα πολύ. Έχει ανέβει πάρα πολύ. Παίζει να μπούμε στο Twitter τώρα και να δούμε follow απίστευτο. Ναι. Αν θέλουμε να το πάμε έτσι, το Dexter, το blog του... Το blog το... Το blog το?
Το news blog τέλος πάντων. Ναι. Έχει 5.400 like στο Facebook. Και έχει πολλά follow. Και να πούμε ότι στο Twitter έχει... να το βρω αμέσως. Νομίζω κάπου στα 10. Πολλά, έχει πάρα πολλά. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να το βρω, δεν ξέρω γιατί δεν μου το εμφανίζει. Ναι, Dexter Daily News. Έχει 17.000. Φαντάσου. Απίστευτο. Τέλος πάντων. George, περνάμε Walking Dead. Να περάσουμε, συγγνώμη, τόση ώρα λέγεται κάθε blog σειρά πόσα likes και followers έχει. Όχι εμείς, τα κανάλια. Ναι. Και εσείς το σχολιάζετε τόση ώρα, έφυγα εγώ και λέγατε για το πόσο... Εντάξει, ναι, πάμε για το The Walking Dead. Ναι, γιατί ήδη καθυστερήσαμε πάρα πολύ. Λοιπόν, να ξεκινήσω. Για να σε πω. Πάμε, το έχουμε. Ναι, τι να πω. Πολύ ωραία τα επεισόδια. Ναι, το έλεγα και πριν, δεν ξέρω κατά πόσο μας ακούσατε πριν που τα λέγαμε με τον George έστω και λίγο, ότι εμένα προσωπικά το τελευταίο επεισόδιο που είδαμε, καλά, ότι ήταν πολύ ωραίο ήτανε. Πλέον νομίζω το The Walking Dead θα είναι όλα πολύ ωραία. Δεν νομίζω να μας απογοητεύσει από εδώ και στο εξής. Αλλά το τελευταίο επεισόδιο μου ήταν σε κάποια κομμάτια λιγάκι βαρετό. Δηλαδή στο όλο θέμα με το τηλέφωνο, αρκετά βαρετό. Προσωπικά δεν με ενθουσίασε καθόλου. Ούτε μετά που κατάλαβε ότι άρχισε να τρελαίνεται και ότι είναι η Λόρι. Ούτε τότε με ενθουσίασε, αλλά τουλάχιστον εκεί τελείωσε, εκεί σταμάτησε. Μετά και ό,τι έγινε με τον Glenn. Διορθώσαμε. Ναι, με τον Glenn και την Μπέλα εκεί πέρα. Πώς τη λένε? Μάγκη. Ναι, τη Μάγκη. Εκεί πέρα έγινε ο κακός χαμός. Και νομίζω το επόμενο επεισόδιο θα γίνει σφαγή, έτσι. Στο τελευταίο δεκάλεπτο ήμασταν με ένα... τι έγινε αυτό? Τι έγινε τώρα? Γιατί από σκηνή σε σκηνή γινόταν κάτι το τρομερό. Από πού να το πάρω? Από το Woodbury που είδαμε την Άντρια και τον Governor, πώς να το πω, σε τρυφερές στιγμές. Ναι. Που είδαμε μετά εκεί στο δάσος που τους παρακολουθούσε και μισόν. Ναι. Τι να το πω, που ο Ντάριλ βρήκε την Κάρολ. Ο κακός χαμός. Μία και μία ήταν οι τελευταίες σκηνές και νομίζω μας αποσμίωσε για το υπόλοιπο επεισόδιο. Να πούμε για ένα καινούριο blog εδώ του Κοσμά, americanpavlatvshows.blogspot.gr. Μπορείτε να μπείτε, ένα καινούριο blog, το στηρίζουμε. Συνέχισε, George. Θέλουμε. Τι έλεγα? Ναι, για το επεισόδιο. Ναι. Αυτά, το τελευταίο δεκάλεπτο με τέταρτο είχε το ενδιαφέρον. Αυτό ακριβώς. Να πούμε για αυτό το επεισόδιο, από τηλεθέαση έκανε 9,21 εκατομμύρια. Σαρώνει. Το χαμηλότερο βέβαια τη σεζόν, δεν έχει καμία σημασία. Καμία απολύτως. Και έχω παρατηρήσει ότι κάνει υψηλό και στα νεανικά, δηλαδή 4,9. Απίστευτο. Απίστευτο. Να πω κάτι πάνω σε αυτό. Μάλλον παραπληροφορώ τον κόσμο. Τα νεανικά δεν μετριούνται έτσι μάλλον. Όχι ρε, σταμάτα. Σε κάποια κανάλια αυτό το 4,9 μεταφράζεται 4,9 στα 5. Δηλαδή με άλλα λόγια το 98% της τηλεθέασης είναι το νεανικό κοινό. Σε άλλα κανάλια αυτό είναι 4,9 στα 10. Αυτό εγώ το ανακάλυψα προχθές. Βασικά ο Τσάκ μου το είπε. Μπράβο. Μου φαίνεται λίγο περίεργο για να πω την αλήθεια. Ναι, και εμένα, και το έψαξα και στο Spoiler TV και σε άλλες και τελικά έτσι είναι. Δηλαδή όταν γράφουν στο demo αυτά τα νούμερα δεν είναι τηλεθεατές, είναι κάποιο ποσοστό. Ναι, το βρήκα. Δεν ξέρω κατά πόσο έχει σχέση αυτό, γιατί ας πούμε, ας δώσω ένα παράδειγμα, μιας και ασχολούμαι με τα νούμερα του Supernatural, π.χ. έτσι, το 8x02 είχε 2,58 σύνολο και 18-49 είχε 1. Τι σημαίνει αυτό δηλαδή? Νομίζω ότι στο Supernatural είναι 1 στα 3, κάπως έτσι μετριέται. Δεν ξέρω ακριβώς πώς είναι, δεν ξέρω, με έχει μπερδέψει.
Δεν ξέρω, εγώ γνώριζα για εκατομμύρια, τώρα τι παίζει... Έτσι, ξέρω, αλλά άμα και στο Spoiler TV αν δεις τον πίνακα, το εξηγεί κάπου. Και εξηγεί ότι αυτό δεν είναι... Τέλος πάντων, δεν είναι αυτό το θέμα βασικά. Μιας και Να είπαμε... σου πω κάτι, και σε σχέση όμως με άλλες καλωδιακές σειρές, το Dexter για παράδειγμα, την ίδια μέρα με το The Walking Dead, έκανε 2,25 εκατομμύρια συνολικά και 1,1 στα νεανικά. Ναι. Ναι. Θέλω να πω έχει διαφορά. Τι θέλεις να καταλήξεις? Δεν ξέρω, το είχα σκεφτεί, τώρα το ξέχασα. Το θέμα είναι ότι η τηλεθέαση, αυτή που βγάζουμε στο γενικό, ας πούμε το 9,2, αυτή είναι 9,2 εκατομμύρια. Ναι. Τώρα, στα νεανικά δεν μπορώ να είμαι σίγουρη. Και να σου πω κάτι, μου φαίνεται και λίγο περίεργο, γιατί 18 με 49, ας πούμε γράφει εδώ 4,9. Οπότε οι υπόλοιποι τηλεθεατές είναι κάτω από το 18 και πάνω από το 49. Είναι λίγο περίεργο. Γιατί και στις υπόλοιπες σειρές δεν είναι που κάνουν 10 εκατομμύρια και το 18-49 είναι 2 με 2,5 για παράδειγμα. Αυτό σου λέω, είναι περίεργο, οπότε αυτό το νούμερο που βγάζουν στο demo δεν είναι μετρήσιμο σαν τηλεθεατές, μετριέται κάπως αλλιώς. Ναι, αλλά από τη στιγμή που σε όλες γίνεται το ίδιο, εκεί θέλω να καταλήξω. Από τη στιγμή που σε όλες τις σειρές μετριέται με τον ίδιο τρόπο, πάλι είναι υψηλό για το The Walking Dead το 4,9. Αλλά εννοείται. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο, δεν είπα αυτό, δεν είπα ότι δεν είναι υψηλό. Λέω απλώς ότι κάπως το μετράμε λάθος. Δεν αντιστοιχεί, ναι. Απλά δεν αντιστοιχεί ότι 4,9 εκατομμύρια από αυτούς που το είδαν ήταν 18 με 49 χρονών. Τέλος πάντων, μικρή λεπτομέρεια. Ναι. Μη σκαλόμαστε αυτό. Το θέμα είναι ότι το Walking Dead κάνει τρελές τηλεθεάσεις, είναι σε γαλλοντιακό κανάλι και αυτά τα νούμερα είναι εξωπραγματικά. Αυτά. Αυτό. Συνέχισε. Λοιπόν, μιας και έχουμε φτάσει εδώ που φτάσαμε, εγώ θα έλεγα να κλείσουμε με People Choice Awards. Αν συμφωνείτε, να λέω τις υποψηφιότητες και να λέμε τι θα ψηφίζατε. Δεν θα πούμε για The Walking Dead, να μην πω στα γρήγορα 2-3 πράγματα για το επόμενο. Α, νόμιζα τελείωσε, συγγνώμη, ναι. Μάλιστα. Δικό σου, ναι, sorry. Από τα promos βλέπουμε ότι δέχονται την Michonne, την εμπιστεύονται, την ακούνε τι έχει να πει. Οπότε να περιμένουμε πολλά από το επόμενο επεισόδιο, γιατί αν ενωθεί η Michonne με την ομάδα του Rick, σίγουρα θα κατευθυνθούν προς το Woodbury για να σώσουν και τον Glenn με τη Maggie, αλλά και την Andrea. Στάνταρ, ναι. Στάνταρ αυτά τα πράγματα, ναι. Έχουμε και την επιστροφή της Carol. Τι σας λέω τώρα, δεν μας πολύ νοιάζει. Εντάξει, ναι, λίγο μας ενδιαφέρει, αλλά σημασία έχει ότι δεν πέθανε. Και να μην πάρουμε τώρα το 7ο επεισόδιο σαν μια εισαγωγή για το 8ο. Να περιμένουμε και από αυτό πολλά πράγματα. Και το αφεντικό του The Walking Dead, ο Glenn Mazzara, είπε ότι αυτό είναι ένα από τα αγαπημένα του επεισόδια. Το 3.07? Ναι. Μάλιστα. Το mid-season finale ποιο είναι? Το 8ο. 8ο, μάλιστα. Έχει να γίνει δηλαδή στα τελευταία 2 κακός χαμός. Κακός χαμός κυριολεκτικά. Και από τα promos που έχουμε δει περιμένουμε πολλά πράγματα. Μάλιστα. Ναι, και δεν ξέρουμε ακόμα ημερομηνία για το πότε θα επιστρέψει μετά το mid-season. Όλα δείχνουν από ό,τι κατάλαβα σύγκρουση μεταξύ Governor και Rick. Ναι, αυτό θα γίνει σίγουρα στο 8ο επεισόδιο. Να το περιμένουμε. Ναι, μάλιστα. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, θα έχει πολύ δράση νομίζω. Ναι. Και ίσως σε 2 εβδομάδες που θα τελειώσει δηλαδή και το mid-season finale να έχουμε να λέμε πολλά σοκαριστικά πράγματα. Θα έχουμε, είμαι σίγουρος. Μάλιστα. Να πω λίγο κάτι πάνω σε αυτό. Ναι. Σε μια συνέντευξη που έδωσε η Άντρεα, και αυτό είναι κάπως ενδιαφέρον. Μην πεις spoiler. Δεν θα πω spoiler. Η συνάντηση της Άντρεα με την ομάδα θα είναι κάπως περίεργη. Δηλαδή μην περιμένετε η Άντρεα με το να τσακαλιάσει. Καλά, ναι. Και από τη στιγμή που έχουν γίνει και αυτά που έχουν γίνει με τον Governor,
και αυτά που έχουν γίνει με την ομάδα, δηλαδή ο τρόπος που αποχωρίστηκε, το ξαναλέω, ήταν φρικτός ρε παιδί μου, δεν ήταν καθόλου ωραίο αυτό. Χωρίς να πούμε κάποιο spoiler, Ναι. αν έχουμε κάποιο θάνατο μέχρι και το mid-season finale, ποιος πιστεύετε θα είναι αυτός που θα πεθάνει? Μιλάμε για μεγάλο θάνατο, έτσι. Δεν λέω γιατί ξέρω πράγματα. Κι εγώ ξέρω, γι' αυτό δεν λέω. Πες εσύ που δεν ξέρεις. Μάλιστα. Εγώ αν ήθελα να προβλέψω για το ποιος θα είναι ο επόμενος μεγάλος θάνατος στο The Walking Dead, θα έλεγα με μεγάλη μου λύπη ο Ντάριλ. Δεν ξέρω γιατί. Πιστεύω ότι θα μας αφήσει ο Ντάριλ. Δεν ξέρω γιατί. Το φοβάμαι πολύ. Είναι μεγάλος χαρακτήρας όμως και θα είναι μεγάλη έλλειψη αν πεθάνει. Πάντως να πω για τους θανάτους, έχω βάλει ένα στοίχημα με την Εύη. Για πες. Δεν το λέω. Α, ωραία. Πες το χωρίς πόλη, πες λίγα έτσι μισόλογα. Τι να πω ρε εσύ Εύη, μα έρχεται το ένα στοιχείο που πάει να δείξει προς αυτό μετά το άλλο. Ρε, άκου ρε τι γίνεται, δηλαδή, για να τραβείς. Καταλάβω. Όχι ρε, σταμάτα. Μια μέρα μιλούσαμε στο Walking Dead στο chat, εγώ αυτός και ο Καλίδωρος, που είναι στο ίδιο. Ναι. Και είπα για Fringe εγώ ένα spoiler, το πρόμο. Και γυρνάει στο PM και μου λέει όλα τα spoiler ρε. Και το λέω εντάξει πλάκα μου κάνεις. Μου λέει όχι επειδή, και εγώ δεν είπα τίποτα ρε, λεπτομέρεια ξέρω εγώ. Αυτό με τον Peter και τον Walter που του είπα ότι... Ποιες είναι μία αναστρέψη. Και αρχίζει και μου λέει όλα τα spoiler και το λέω πλάκα μου κάνεις. Μου λέει όχι. Α, καλά. Δηλαδή τέτοιο κολόπεδο και να μην θες εντάξει. Μάλιστα. Όχι, στον αέρα δεν θα πούμε spoiler. Θα το αφήσουμε. Θα το μισήσετε άμα σας τα πει αυτά τα spoiler. Όχι, ναι. Δηλαδή εσύ με μίσησες τώρα. Κάπως. Εγώ αυτό που θα σου έδινα και σνίτσελ. Το καμένο, Τέλος πάντων. Λοιπόν, Ναι, για πες τώρα τα People's Choice. People's Choice, διαβάζω από το, από το aboutvseries.gr. Η Penny από το Big Bang Theory θα παρουσιάσει και τα φετινά People's Choice Awards. Εγώ θα λέω υποψηφιότητες και εσείς θα μου λέτε τι θα ψηφίζατε. Αγαπημένη Network TV κομμωδία: Big Bang, Glee, How I Met, Modern Family, New Girl. Κομμωδία, επανέλαβε. Big Bang, Glee, How I Met, Modern Family και New Girl. Modern Family και κάνετε πολύ κακά και οι δυο σας που το σταματήσατε αμέσως και δεν του δώσατε ευκαιρία. Εγώ δεν είχα το χρόνο για να πω την Δεν αλήθεια. άντεξα ρε φίλε, τι να Δεν κάνω. ξέρω κατά πόσο θα... Γιατί δεν άντεξες, τι δεν σ' άρεσε. Εγώ δεν ξέρω, βαρέθηκα ρε φίλε. Δεν γίνεται, με το που το έβαλα στα πρώτα 5 λεπτά μετά τους τίτλους, δεν άντεξα που εγώ για να κλείσω επεισόδιο πρέπει να βαρεθώ πάρα πολύ ρε φίλε. Δηλαδή ο καρκίνος να είναι θα το δω. Δεν μπόρεσα να το δω. Η κάμερα με πείραξε, οι μούρες τους δεν ξέρω. Εμένα ξέρεις τι με πείραξε πολύ. Η κάμερα. Μπορεί να φταίει και αυτό, γιατί η κάμερα ήταν λίγο μονοκάμερο, κάτι τέτοιο. Αυτή είναι γενικά πάντα έτσι η κάμερα, γιατί εγώ δεν μπορώ να δω τέτοιες σειρές. Έχω πρόβλημα. Νομίζω μόνο το πρώτο επεισόδιο ήταν έτσι, μετά άρχισε να ισορροπεί λίγο, γιατί και εγώ θυμάμαι με είχε ενοχλήσει λίγο. Δεν του έδωσα πολύ σημασία, αλλά μετά ήταν εντάξει. Μάλιστα. Τι συνήθισα, άλλαξε, θα σε γελάσω. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ωραία, άσε με να πω λίγο κάτι, έτσι να τον κάνω λίγο ρεζίλ. Άντε πες. Άκου ρε φίλε. Βλέπουμε μια σειρά εγώ και αυτός, κομμωδία εδώ και 2 σεζόν. Το Two Broke Girls. Ναι. Σε αυτή τη σειρά έχει γέλιο από κάτω και όταν οι πρωταγωνιστές μιλάνε μερικές φορές εκεί που γελάει το κοινό κάνουν παύση και σταματάνε. Και μπαίνει προχθές, δεύτερη σεζόν, 7ο επεισόδιο και μου λέει και άκου τι έγινε και βάλανε γέλιο και βάλανε... Του λέω τι λες ρε. Λέω τι κατά, δεν ξέρω τι λέει. Βλέπω εγώ το επεισόδιο εκείνη την ώρα και λέω τι λέει ρε φίλε. Βάλαν κάτι παραπάνω, χαλάσαν το γέλιο. Το ξανάβαλα, το λέω τι εννοείς. Μου λέει βάλανε γέλιο αυτό το σπαστικό. Του λέω σαν και αυτό που έχει στο φλαράκι και μου λέει ναι. Του λέω Γιώργο, πάνε πρώτη σεζόν, άνοιξε, του λέω π.χ. το επεισόδιο 1, 17, στα 20 δευτερόλεπτα, πες μου τι βλέπεις. Και εκεί κατάλαβα ότι σε όλη τη σεζόν, από την πρώτη, είχε πάντα γέλιο. Πλάκα κάνεις τώρα. Δηλαδή το παιδί δεν είναι καλά. Έχω προβλήματα αυτόν τον καιρό.
Αυτό έχω να πω μόνο. Ένα τεράστιο respect. Ναι. Απίστευτο. Έχω κάποια θέματα. Θα τα ξεπεράσω, αφήστε με. Είναι πολύ καιρό ρε Γιώργο το θέμα όμως. Δεν ξέρω, με ανησυχεί σιγά σιγά. Ναι, είναι. Επανέρχεται. Σταματάει και επανέρχεται. Τι θες τώρα. Λοιπόν, Τέλος πάντων, συνέχισε με τα people choice. αγαπημένη σειρά δράμα. Gossip Girl, ο Χριστός η Παναγία. Grey's Anatomy, Grimm, Once Upon a Time και Revenge. Το Once εννοείται. Εννοείται, νομίζω το Once Upon a Time εδώ. Το Once Upon a Time για την πρώτη του σεζόν ή για τη δεύτερη. Για το αυτό που βλέπουμε το 2012. Άρα mid-season και μετά, εντάξει. Ναι, Once. Άσε μας ρε Γιώργο, μας κάνεις και το δύσκολο. Ψήφισε τώρα να τελειώνουμε. Cable TV, Κομμωδίας, Awkward, Hot in Cleveland, It's Always Sunny in Philadelphia, Melissa and Joy και Psych. Psych, δεν ξέρω πώς λέει, εγώ δεν βλέπω καμία. Psych. Εντάξει ρε παιδιά, εντάξει. Δεν βλέπω κανένα, δεν τα ξέρω. Ούτε εγώ. Έβλεπα λίγο το Psych στο Alter όταν το έδειχνε στην Ελλάδα. Καλό ήτανε, τώρα δεν μπορώ να δω, λέω γιατί δεν βλέπω καμία. Μάλιστα. Μετά έχουμε καλωδιακή cable TV δράμα, Bear Notice, Leverage, Τέλος πάντων. Pretty Little Liars, The Walking Dead και White Collar, νομίζω αναμφίβολα εδώ The Walking Dead. Εγώ λέω Pretty Little Liars. Κι εγώ. Άντε ρε από εδώ. Άρχισα το White Collar, είναι πολύ καλό, πολύ πετυχημένο. Μάλιστα. Ας- Μετά έχει αγαπημένη Premium Cable TV Show. Εδώ νομίζω θα γίνει μάχη πραγματικά, γιατί έχουμε Dexter, Game of Thrones, Homeland, Spartacus και True Blood. Δεν θα γίνει σφαγή το Game of Thrones, υπάρχει περίπτωση. Ναι, εντάξει, εγώ είμαι με τα 1000 Homeland. Κοίτα, θέλω να πω σφαγή, έχουμε 3 τεράστιες σειρές κανονικά, έτσι. Ναι. Τι θα ψηφίσουν να πω, Έχουμε μια υπερτεράστια και άλλες δύο τεράστιες. Γιατί μπορεί Όχι. ίσως να μην αρέσει, αλλά το Όχι. Game of Thrones έχει τρομερό fanbase. Όχι. Βέβαια, ναι, βέβαια. Να σου πω κάτι, και το Homeland είναι πολύ καλή σειρά. Και το Είναι Dexter. πολύ καλή σειρά, αλλά ο κόσμος βλέπει περισσότερο Game of Thrones. Καλά κάνει ο κόσμος. Τέλος πάντων, στην ψηφοφορία του Spoiler TV, εντάξει, το Game of Thrones βγαίνει πρώτο. Μετά έχουμε Crime Drama, Bones, Castle, Criminal Minds, CSI και NCSI. NCIS, sorry. HBO. Η ώρα είναι μία, παιδιά, μη με τέτοιο τώρα. Από αυτές όλες τις σειρές πήγε ο ψήφις, όλες είναι αρκετά καλές. Ναι, όντως. Έχω δει λίγο από όλες. Εντάξει, λέω το Castle μ' αρέσει πιο πολύ. Γιατί είναι και λίγο γελίος ο ηθοποιός, ο πρωταγωνιστής και έχει πλάκα. Ναι. Μετά έχουμε επιστημονικής φαντασίας. Και εδώ νομίζω πολύ καλές οι σειρές οι περισσότερες. Ναι. Doctor Who, Once Upon a Time, Supernatural, Vampire Diaries και The Walking Dead. Πείτε αλήθεια όμως τι ψηφίσατε. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Ναι. Το Doctor Who παίζει και σε αμερικάνικο κανάλι. Από ό,τι ξέρω όχι. Τότε γιατί είναι στις λίστες. Ναι, σε αυτό έχεις δίκιο, δεν γνωρίζω. Δεν γνωρίζω να σου πω την αλήθεια. Σε αυτή την κατηγορία, σε όλες τις κατηγορίες δεν έχει και other. Ψηφίζεις μόνος σου. Ναι. Εντάξει, εγώ εκεί ψήφισα μόνο μου, ρε φίλε. Όχι, στην Other είχε όταν ήταν να μπουν οι υποψηφιότητες. Τώρα δεν έχει Other. Εντάξει, τώρα δεν ψήφισα, τότε έβαλα δικιά μου. Ναι. Προσωπικά να πω την πας αλήθεια, ψήφισα Supernatural. Εντάξει, εγώ θα ψήφιζα Walking Dead. Ναι. Επειδή το πάμε σεζόν 2012 αυτό, για τον χρόνο 2012 The Walking Dead, γιατί ο 7ος κύκλος του Supernatural, εντάξει, τι να λέει. Και τα πρώτα επεισόδια αρχή είναι ακόμα. Δηλαδή άμα συγκρίνεις πρώτο επεισόδιο Supernatural με πρώτο επεισόδιο The Walking Dead. Καλά, ναι, δεν το συζητάμε. Μ' αρέσει που θέλουμε να είμαστε και αξιοκρατικοί. Εγώ πάντα. Τα δικαιολογούμε και όλα. Λοιπόν, Τέλος πάντων. τώρα
κομικούς είναι ο Chris Colfer, Tyler Ferguson, Jim Parson, Neil Patrick Harris και Nye Burrell, πώς καταλέγεται. Εγώ... Ty Burrell. Ναι. Προσωπικά ψήφισα Parson, να πω την αλήθεια. Εντάξει, εννοείται. Ty Burrell. Από Modern Family είναι. Ναι. Μάλιστα. Μετά έχουμε γυναίκα ηθοποιό, κομική. Μία είναι. Πες τα. Jane Link. Πώς διαβάζονται αυτά τα ονόματα, δεν μπορώ να καταλάβω. Kelly Kuo. Πώς διαβάζετε ρε παιδιά αυτή? Αυτή είναι τέτοια. Η Penny. Αλλά πώς διαβάζετε? Τέλος πάντων. Αυτή έβγαινε. Λία Μισελ. Σοφία Βεργάρα. Σοφία Βεργάρα. Και Zoe Deschanel. Zoe Deschanel. Εγώ προσωπικά ψήφισα την Zoe, να πω την αλήθεια, γιατί μου αρέσει πολύ σαν ηθοποιός. Σοφία Βεργάρα, μία και μοναδική. Πού παίζει? Δεν υπάρχει, είναι υπερθεότητα. Ναι, πού παίζει, δεν μας λες όμως? Στο Modern Family. Εντάξει. Α, παίζει τη Μεξικάνα, ναι, τη θυμάμαι. Α, ναι, κι εγώ την είδα, ρε. Είναι θεά, βάλτε να δείτε. Που έβριζε. Βάλτε να δείτε συνεντεύξεις της στην Ellen DeGeneres. Δεν υπάρχει γυναίκα. Τι έγινε? Μάλιστα. Βεργάρα ο Τζόρτζ. Μία και μοναδική πάντως. Αγαπημένος ηθοποιός από δράμα. Ο πρώτος είναι ο ένας και μοναδικός Ιαν Σόμερχάλντερ. Τι γελάς? Ήρθε την εικόνα που με έστειλε. Εντάξει, ναι, πες. Ναι, για σένα την έστειλα. Τα έχω δει. Τζάρετ Πανταλέκη, Τζένσεν Άκλς, Νέιθαν Φίλιον, Πολ Wesley. Είναι 2 από το Supernatural και 2 από το Vampire Diaries και ένας από το Castle. Ο άλλος είναι από το Castle. Ναι. Εντάξει, εννοείται Τζένσεν Άκλς. Ναι, νομίζω χωρίς καμία αμφιβολία Τζένσεν Άκλς. Τζάρετ Πανταλέκη. Δεν μ' αρέσει ο Άκλς σαν ηθοποιός. Αλήθεια. Το Τζάρετ. Ντροπή. Έσχος φίλο. Σαν ηθοποιός, όχι σαν χαρακτήρα στη σειρά. Ντροπή. Δεν μ' αρέσει. Παιδιά, Εντάξει. καθόλου. Λοιπόν, μετά έχουμε ηθοποιό, γυναίκα, Έλεν Πομπέο. Λέω. Ναι, κι όμως, δεν ξέρω βέβαια αν διαβάζετε έτσι ή όχι. Αυτή είναι η πρωταγωνίστρια του Grey's Anatomy. Μάλιστα. Emily Deschanel. Δεν ξέρω ούτε αυτή πώς διαβάζεται. Αυτή είναι η πρωταγωνίστρια του Bones. Του Bones, ναι. Μετά έχουμε την δικιά μας από το Once Upon a Time, την Jennifer Goodwin. Είναι η χιονάτη που Ναι. δεν της έριξα την ψήφο, παιδιά, για να πω την αλήθεια. Δεν μπόρεσα. Δεν Ρε είναι. καλούλα ρε. Καψερή. Δεν μπόρεσα να τη ρίξω. Νίνα Ντόμπρεφ, Από το Vampire Diaries. η γνωστή μας από το Vampire Diaries, και η Στάνα Κάτις. Ναι, αυτή είναι από το Castle. Μάλιστα, κάστη. Να ρωτήσω κάτι. Έχουν εντύπωση ότι το πάρει η Νίνα, αλλά δεν βάζω και το χέρι μου στη φωτιά. Ναι, θέλω να ρωτήσω κάτι. Ρώτα. Ερώτηση. Αφού τις πετάνε λίγο τα αυτάκια, γιατί τις κόψανε κοντά τα μαλλιά? Έλαντε. Εντάξει ρε παιδιά, τι να κάνουμε τώρα. Έχει δίκιο. Βασικά δεν της κόβουν τα μαλλιά, πάντα είχε κοντά μαλλιά. Περούκα φοράει. Α, ναι, λογικά να μου πει. Ναι ρε, εσύ πώς αλλιώς. Δηλαδή αυτοί εδώ πεταχτά αυτιά δεν έχουν δικαίωμα στην κόμωση. Εντάξει ρε, εσύ άμα έχεις πεταχτά αυτιά δεν θα φορέσεις το... δεν θα κόψεις κοντά τα μαλλιά σου. Θα τα κόψει φίλε, δεν σε νοιάζει. Δεν λέω, ορισμένες φορές να φαίνεται κάπως γλυκούλικο. Αλλά δεν είναι πάντα. Εμένα δεν με πειράζει ρε φίλε. Είναι πολύ καλούλα. Λοιπόν, έχουμε μια καινούρια κατηγορία φέτος. Το αγαπημένο TV Fan Following. Πραγματικά πολύ με συγκίνησε προσωπικά αυτή. Είναι οι Gleeks από το Glee, οι Little Liars από το Pretty Little Liars, οι Oncers από το Once Upon a Time, Supernatural Family από το Supernatural και The VD Family από το The Vampire Diaries. Εδώ πραγματικά θέλω να ρίξω 35.000 ψήφους στο Supernatural Family. Και να πω ότι και εδώ πέρα πήγα στο Other και έβαλα Fringe. Να μην λέω ψέματα. Λοιπόν, μετά έχουμε για νέα κομμωδία
Και έχουμε το Ben and Kate, το Go On, το Guys with Kids, το The Mighty Project, The Neighbors, The New Normal και Partners. Εδώ ψήφισα Go On. Και προφανώς. Ναι, Go On. Μετά έχουμε αγαπημένη τελευταία κατηγορία για μας. Ρόζα σε αυτά, ναι. Νέο δράμα. 666 Park Avenue, Arrow, Beauty and the Beast, Chicago Fire, Elementary, Emily Owens, Last Resort, The Mob, Doctor, Nashville, Revolution και Vegas. Ωραία, είσαι σίγουρος για το 66? Ναι. Ναι, είναι υποψήφιο. Το διαβάζω από το aboutttvseries.gr, οπότε ναι, είναι... Ναι, έχω μπει στα People's Choice και τα βλέπω κι εγώ. Μάλλον θα το αφαιρέσανε επειδή κόπηκε και δεν υπάρχει πια. Το Last Resort το αφαιρέσανε. Το Last Resort. Ναι, και αυτό. Το αφαιρέσαν και αυτό. Μάλιστα. Είναι Arrow, Beauty and the Beast, Chicago Fire, Elementary, Emily Owens, MD, The Mod Doctor, Nashville, Revolution, Vegas. Μάλιστα, αφαίρεσαν τις σειρές που κόπηκαν δηλαδή. Ναι. Εντάξει, πώς με τρελαίνει που είναι υποψήφιο το The Mod Doctor που κάνει τα χειρότερα νούμερα ever. Και το Emily Owens. Τις έβαλαν όλες. Και το Emily Owens κάνει πολύ άσχημα νούμερα. Να σου πω κάτι, στο Fox τρίτη κάνει 3 εκατομμύρια. Α, καλά, ό,τι να είναι. Δηλαδή εντάξει ρε φίλε, που το Fringe στη θέση του έκανε 9. Έκανε 9 Θα εκατομμύρια. πάρει και όλο τα κόμπλεξ με εδώ πέρα. Εγώ το παραπονώ μου. Το Elementary έχει ξεκινήσει. Ναι ρε. Δεν ξέρω. Ναι, το βλέπω. Εγώ έβασα το πρώτο επεισόδιο αλλά δεν το είδα. Η Ρόζα το βλέπει. Αυτό δεν είναι σαν το Sherlock Holmes? Ναι, είναι το Sherlock Holmes σε μια άλλη έκδοση. Έχω ακούσει καλά λόγια. Έχουν παιχτεί, δεν ξέρω τώρα πόσα επεισόδια. Έχει ξεκινήσει πάντως. Ναι. Τέλος πάντων, το Arrow, τι να λέμε τώρα. Ναι. Από αυτά εμένα κανένα δεν με συγκινεί. Το Arrow έχω βαρεθεί απίστευτα. Ούτε εμένα δεν με συγκινεί κάποιο. Δεν ψήφισα για να πω την αλήθεια εδώ κανένα. Εγώ θα ψήφιζα το Revolution μόνο και μόνο επειδή παίζει μοναδική. Για ανυπέρβητη. Η Julia. Έχουν παιχτεί 8 επεισόδια στο Elementary, τώρα που το βλέπω. Όχι ψέματα, 7. Μάλιστα. Και βασικά είναι και σειρά το Elementary που παίζουν και ηθοποιοί, ας πούμε όπως η Lucy Liu, πρωταγωνίστρια, που είναι κανονικά κινηματογραφική ηθοποιός. Οπότε λογικό να Εντάξει, ένα άγγελο του Τσάρλι έχει κάνει, τι άλλο. Όχι, έχει κάνει κι άλλα, έχει παίξει και στο Kill Bill, έπαιξε. Τώρα που μου έρχεται. Έχει παίξει και σε άλλο, τώρα επειδή μόνο αυτό δεν σημαίνει ότι είναι μόνο αυτό. Εγώ από αυτό τι ξέρω. Εντάξει. Ωραία, θέλω να μου πείτε ποια πιστεύετε ειλικρινά όμως με το χέρι στην καρδιά ότι είναι η καλύτερη σειρά για φέτος. Για σεζόν 2012-2013. Από το Σεπτέμβρη και μετά. Ναι. Για πες. Σκέφτομαι, για πείτε. Κοίτα, εγώ είμαι ανάμεσα στο Homeland και το Walking Dead. Εγώ είμαι ανάμεσα σε Person of Interest και The Walking Dead. Αλλά για να πω την αλήθεια θα διαλέξω The Walking Dead λόγω του ότι έχει πολύ περισσότερη εξέλιξη στα πράγματα και το Person of Interest έχει αυτοτελή επεισόδια. Τα οποία ναι μεν δεν με χαλάνε καθόλου όμως, καθόλου. Μ' αρέσουν πάρα πολύ, δηλαδή πορώνομαι και με τον John Rhys και όλα. Απλώς το Walking Dead είναι πραγματικά μια εκπληκτική σειρά φέτος. Οπότε ψηφίζω Walking Dead. Ναι. Ελπίζω να μην με διαψεύσει βέβαια μετά, που δεν νομίζω. Και εγώ θα πω The Walking Dead. Με διαφορά μη σου πω, γιατί για το Fringe δεν αγωνιώ τόσο για το επόμενο επεισόδιο όσο στο The Walking Dead. Ναι. Και να φανταστείς ότι για το The Walking Dead ξέρω και τα spoiler. Ναι. Και από κομμωδία το Don't Trust the Bitch in Apartment 23. Μάλιστα, δεν το έχω δει να πω. Είναι καλό. Εγώ το βλέπω κι αυτό. Όχι, κατέβασα, είδα 2 επεισόδια, μετά δεν ξέρω γιατί το συνέχισα. Ξέχασα. Ναι, να το συνεχίζω. Είπες ότι δεν συμπαθείς εκείνη εκεί. Δεν έχει σημασία, είναι πετυχημένο, είναι έτσι πολύ...
στοιχημένη, Να σου πω τι γίνεται, είναι μια στριμμένη. Όλη η σειρά έχει να κάνει με αυτήν. Με μια στριμμένη, και τι κακίες λέει στους άλλους και αυτά που τους κάνει. Είναι τρομερό σου λέω. Τι λέμε στριμμένη αυτή την τύπησα φίλε, μην μπερδεύεσαι. Αυτή είναι ο ορισμός της πόρνης. Δεν το κάνει για το σεξ αυτό που έκανε επίδυση στα πρώτα. Όχι ρε, την καλή στην καρδιά. Δεν είναι δηλαδή να πεις έτσι που πάει όποιον να είναι και τέτοια. Από κακία σου λέω στην πρεμιέρα φέτος έβγαλε ένα όπλο που πυροβολάς και πέφτει ο άλλος σε τέτοιο. Που κοιμάται, πώς το λένε. Τέλος πάντων. Βγήκε με αυτό και πυροβόλαγε κόσμο. Είναι καμπίνη. Παρανοϊκή. Ξέρεις τι είναι το ενοχλητικό σε αυτή τη σειρά, εμένα με ενοχλεί γενικά και στους ανθρώπους. Επειδή αυτή είναι πολύ κακή και άλλη είναι πολύ καλή ρε φίλε. Ναι. Και είναι το θύμα της και πολύ με ενοχλεί όταν βλέπω, αυτό και στη ζωή μου βασικά με ενοχλεί. Όταν βλέπω τέτοια άτομα που εκμεταλλεύονται, πόσο μάλλον στην τηλεόραση δεν μπορώ. Αλλάζει αυτό, αμέσως σχεδόν, από το τρίτο, τέταρτο και μετά αλλάζει. Μα θα τα δω τότε, χαίρομαι, γιατί δεν μπορώ ρε φίλε τώρα αυτή εδώ παίζει έξυπνη και η άλλη καημένη κοπέλα το χωριό. Γιατί τέτοια είναι. Είναι εγώ τη λατρεύω όμως, δεν μπορώ. Αυτή εγώ την έχω δει και στο... Αυτό έπαιζε και στο Breaking Bad. Θυμάσαι? Ναι, ο Ρέστη έβλεπες Breaking Bad. Όχι, δεν έχω δει ποτέ. Δεν έχεις δει Breaking Bad. Ντροπή, το ξέρω, έχεις δίκιο. Να πω κάτι πάνω σε αυτό πάλι. Μία μέρα παίζω τίτσου στον Dot. Και τυχαίνει είμαι εγώ με μια κοπέλα που έχει φωτογραφία από το Mentalist. Έχει το Dot, τίτσου. Ναι, εδώ και πολύ καιρό. Έλα ρε, έχω να μπω κάτι χρόνια. Τέλος πάντων. Και είναι σαν που έχει φωτογραφία από το Breaking Bad. Πιάνω εγώ κουβέντα με την κοπέλα για το Mentalist και μετά πιάνω με αυτόν. Και η πρώτη κουβέντα που με λέει είναι έχεις δει τίποτα πιο ωραίο? Του λέω ναι ρε φίλε, έχω δει. Με λέει δεν πας καλά. Είσαι σίγουρο? Εσύ έχεις δει, πες του κάτι άλλο εκτός από το τέτοιο? Μου λέει έχω δει. Και εντάξει, τέλος καταλήξαμε να μου πει ότι το Game of Thrones είναι καλύτερο από τον Άρχοντα των Κτηριών. Εκεί σταμάτησα να του μιλάω. Ο Χριστός και η Παναγία. Όπως είναι αναμενόμενο, ότι όμως εντάξει δεν ήταν απάντηση. Καλά, εντάξει, κάποιον μου θυμίζει, τώρα δεν λέω ποιον. Μα να σου πω κάτι, να πεις ότι σ' άρεσε και εμένα μου αρέσει το Fringe, αλλά δεν μπορώ να πω τον άλλον έχεις δει τίποτα πιο ωραίο. Θα μου πει ναι, γιατί δεν έχουμε όλοι το ίδιο γούστο στις σειρές. Πώς να γίνει? Εννοείται πως όχι. Καταρχάς δεν συγκρίνεις μια ταινία με μια σειρά, πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Καλά, εντάξει, ήθελα να μου πει ότι... Ό,τι λέει είναι καλύτερα αυτός, Καλά, ό,τι να. Τι λέει? Λοιπόν, και τώρα θέλω να μου πείτε αγαπημένο χαρακτήρα για φέτος. Μόνος του μιλάει. Δεν μπορώ καθόλου. Πες μας ρε Γιώργο αγαπημένο χαρακτήρα. Τώρα μου έρχονται μόνο κομμωδίες, γιατί εκεί τους λατρεύω. Και ώρα κομμωδία μου ήρθε. Για πέ. Η Max. Α. Εγώ Είσαι από το Two Broke Girls. Είναι πολύ δεν μ' αρέσει φέτος το Two Broke Girls γιατί έχει γίνει πολύ σεξιστικό. Τι λες ρε φίλε, είναι γαμάτο, ειδικά το επεισόδιο με το μαύρο, το γιο του τέτοιο, ήταν θεϊκό ρε φίλε. Έχει γίνει πολύ σεξιστικό. Μάλιστα. Δεν την ξέρω καθόλου. Από κομμωδία είμαι ανάμεσα στη Σοφία Βεργάρα από το Modern Family και την Kristen Ritter από το Don't Trust the Bitch in Apartment 23. Μάλιστα. Εντάξει, εμένα και Ever, ό,τι και να γίνει, η Ολίβια θα είναι αγαπημένος χαρακτήρας. Έλα ρε, αυτήν έχουμε δει πολύ λίγο την Ολίβια φέτος. Δεν έχει σημασία φίλε, είναι στην Για καρδιά. φέτος Λεμέβη σύνελθε. Δεν μπορώ, πάντα θα είναι καλή παιδί. Ωραία, πες μας το δεύτερο εσύ. Είπα, η Max, από το Two Broke Girls. Α. Ωραία, όχι, εκτός κομμωδίας, δεν είναι πολύ ο Walter φέτος στα πάνω του, είναι η αλήθεια. Όντως. Κάτσε να δω ρε παιδί μου ποιες σειρές είναι, μπας και μου έρθει κανένα. Προσωπικά, με διαφορά τεράστια, John Rhys. Να σου πω κάτι. Εκπληκτικός. Άρχισα μου τη δίνει η ανετήλα του John Rhys. Γιατί ρε φίλε, είναι γαμάτος απλά. Ξέρω ρε. Και αυτό που έλεγα και πριν στο γιο, το θέμα μου με το Person of Interest είναι ότι είχε ένα αριθμό το Person of Interest. Τώρα πρώτη σεζόν, τα θωτελή του μια χαρά. Όταν είδαμε φινάλε και το 2-1-2-2 ανέβηκε. Και μετά ξαναέπαιζε στον παλιό αριθμό. Εμένα μου αρέσει αυτός ο παλιός ρυθμός όμως, μου αρέσει πάρα πολύ. Μετά από τα
απίστευτα επεισόδια που είδαμε το φινάλε, το 2-1 και το 2-2, δεν μπορώ να παρακολουθήσω τη σειρά έτσι. Ναι, κι όμως μπορώ πολύ άνετα να την παρακολουθήσω. Δεν ξέρω γιατί. Να φανταστείς, το προηγούμενο επεισόδιο δεν το έχω δει, το τελευταίο. Βασικά ξέχασα να το δω. Αφού σου λέω ότι εγώ προσωπικά δεν είμαι άνθρωπος που όταν μια σειρά έχει αυτοτελή επεισόδιο θα του αρέσει. Δηλαδή ακόμα και στο Supernatural πλέον τα αυτοτελή τα ψιλοβαριέμαι για να πω την αλήθεια. Το Person of Interest είναι η μοναδική σειρά που δεν μπορώ να βαρεθώ αυτοτελή επεισόδιο. Με τίποτα όμως. Με τίποτα δεν μπορώ να το βαρεθώ. Αφού σε κάθε τέλος ενός επεισοδίου πορώνουμε πολύ με τη σειρά. Δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η σειρά. Εγώ κάτι έχω πάθει με το Person of Interest, δεν μπορώ πλέον. Δεν ξέρω. Εγώ είδα πρεμιέρα και δεν θα το συνεχίσω. Γιατί? Δεν είναι του γούστου μου. Δεν είχε να μου πει εμένα κάτι τώρα για να το συνεχίσω. Ναι. Πολλοί θεωρίες συνωμοσίας και τέτοια δεν μ' αρέσουν αυτά. Ναι, και εγώ σου λέω έχω εκπλαγεί με τον εαυτό μου γιατί ούτε εμένα μ' άρεσαν αυτά. Τώρα έχω κάποιες... Πρεμιέρα σου άρεσε? Η πρεμιέρα δεν με είχε τρελάνει, όχι, για να πω την αλήθεια. Εμένα καθόλου. Βαριόμουν. Αφού έβλεπα 5 λεπτά, έμπαινα στο Facebook, χάζευα λίγο, μετά έβλεπα κι άλλα 5. Όχι, δεν με τρέλανε η πρεμιέρα. Η σειρά, να πω την αλήθεια, αρχίζει να γίνεται πολύ δυνατή. Ας πω πότε. Δώσ' με ένα λεπτό. Να θυμηθώ. Καλά, ναι, και για το Homeland μου λέγανε το 1,7, εγώ τίποτα δεν κατάλαβα. Ρε φίλε, δεν γίνεται το Homeland, είναι... Εντάξει, είναι τέλεια αυτή η σειρά. Είναι τέλεια. Τι... Δεν ξέρω ρε φίλε, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. George, από το 7ο επεισόδιο και μετά που υπάρχουν εξελίξεις, αν έχεις υπομονή να δεις μέχρι τότε, τότε γίνεται επική σειρά. Που λες, όπα, εδώ είμαστε τώρα. Ωραία, έχω κατεβάσει μέχρι 5ο, όποτε έχω όρεξη θα βλέπω. Ναι. Τώρα άμα φτάσω και μέχρι το 7ο... Αν έχεις υπομονή και φτάσεις μέχρι το 7ο, τότε θα έχεις ολοκληρωμένη άποψη. Έκανα πολύ υπομονή για το Homeland. Ναι. Δεν ξέρω αν μπορώ να το ξανατραβήξω αυτό το πράγμα. Έχεις δίκιο, σύντομα. Homeland έφτασα στο 5ο επεισόδιο και το έχω αφήσει για τα Χριστούγεννα, να σου πω την αλήθεια. Πάντως κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι μετά στο δεύτερο κύκλο γίνονται μπόλικα πράγματα ρε παιδάκι μου και αρχίζουν να αποκτά ενδιαφέρον. Αλλά τώρα δεν ξέρω. Για παράδειγμα έχω κατεβάσει το επεισόδιο από τη Δευτέρα, δεν μου κάνει τώρα όρεξη να το δω. Άκου φάση με το Homeland. Άμα σιγά το κόντου μπροστά μου θα σε έφτιανα ρε φίλε. Ποιον? Σιγά ρε εσύ θα με έφτιαξες επειδή είπα ότι θα μ' αρέσει τόσο το Homeland. Εδώ έχεις πει εσύ άλλα κι άλλα. Καλά εντάξει, ναι. Λοιπόν, πάω προχθές στο σπίτι του Νίκου. Τέλος πάντων το βλέπω τι κάνει, πήγα για να πάρω κάτι και να φύγω. Και του λέω τι κάνεις και όλα αυτά, άσε μου λέει έχω πορωθεί. Με τι του λέω, ρε είδες το καινούργιο Supernatural το 7ο, μ' άρεσε πάρα πολύ του λέω. Όχι μου λέει έχω πορωθεί με Homeland, είμαι στη δεύτερη σεζόν μου λέει και γίνεται χαμός. Μπράβο τον Νίκο. Του λέω ρε εσύ πάμε για κανένα καφέ. Τι καφέ μου λέει, θέλω να τελειώσω το Homeland, είμαι στο 3ο επεισόδιο ακόμα. Ναι, και έχει πορωθεί πάρα πολύ. Κάτι θα ξέρει. Κάτω χαμό. Ο Λούτσιφερ λέει πάντως για το The Mentalist. Το The Mentalist φέτος έχει ένα θέμα. Βγάζει ας πούμε ένα επεισόδιο απίστευτα καλό και μετά βγάζει ένα αυτοτελή που είναι βαρετό. Ναι. Αυτό το θέμα. Δηλαδή έχουμε δει εξελίξεις με το Red John τρελές και έχει και κάτι επεισόδιο αυτοτελή που βαριέσαι να τα δεις. Ναι. Ακόμα και ο πρωταγωνιστής βαριέται να ασχοληθεί με την υπόθεση. Δηλαδή σε τέτοιο σημείο. Δεν μπορεί να κατά. Και ας πούμε δεν ξέρω φίλε, το τελευταίο επεισόδιο ήταν επικότατο. Είχε πάλι ιστορία με Red John, εκεί τα κόλπα του Patrick, χαμός. Ας πούμε το προηγούμενο επεισόδιο ήταν αυτοτελή, το μόνο ωραίο στο επεισόδιο ήταν που έπαιζε ο Desmond. Τίποτα άλλο. Ναι. Δεν ξέρω, δεν είναι του γούστου μου και πολύ η σειρά για να πω την αλήθεια. Μόνο να σας πω κάτι. Να πες ξεκινάω The Mentalist. Υπάρχει περίπτωση να δω τόσο καλά αυτοτελή επεισόδιο όπως του Fringe και του Supernatural? Άλλο πράγμα είναι ρε φίλε το Mentalist. Ναι, μιλάμε για αυτοτελή επεισόδιο. Όχι, γιατί το Mentalist είναι σειρά αστυνομική. Ναι. Τα επεισόδια είναι πολύ ελαφριά, περνάει η ώρα,
Αλλά ας πούμε μετά με το έστω επεισόδιο δεν θα κάτσεις να σκεφτείς τι έγινε. Θα πάω στο επόμενο. Σαν το warehouse πράγμα. Ναι, ακριβώς το warehouse. Κάποιοι βλέπουν μόνο το επεισόδιο με τον Red John. Γιατί θέλουν το zoom και μπορείτε να δείτε όλα τα άλλα αυτοτελή. Είναι αστυνομικές ιστορίες, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Ναι. Εγώ πάντως, σου ξαναπροτείνω Person of Interest αν έτσι σκέφτεσαι για αυτοτελή και τέτοια. Δηλαδή είναι πραγματικά τα καλύτερα αυτοτελή που έχω δει σε σειρά. Έλα καμιά Κυριακή πριν ξεκινήσει η Ανίτα. Κάτι μπορεί να βρω. Εντάξει, να φαντήσω ωραία, καθόμαστε την Κυριακή στο Facebook και βλέπουμε Ανίτα και σχολιάζουμε ρε. Γιατί ρε παιδιά, γιατί κρίμα. Βλέπω Ανίτα και μιλάω στο τηλέφωνο μαζί με έναν φίλο μου. Και σχολιάζω και με την Εύη, αλλά βλέπω και μιλάω στο τηλέφωνο, ναι. Θα σε πω κάτι, δεν γίνεται, είναι τόσο ηλίθιοι αυτοί που πάνε εκεί. Δεν μπορώ ρε φίλε. Η άλλη πήρε τηλέφωνο να ζήσει μασέλα ρε φίλε, μασέλα ήθελε. Ήθελε μασέλα. Ωραία, ξεφύγαμε, μιλάμε για την Ανίτα. Να επανέλθουμε. Στην Ανίτα. Όχι στην Ανίτα. Στην Αμερική. Α, ωραία. Δεν ξέρω, τι άλλο έχουμε να πούμε για Αμερική. Για Αμερική πολλά έχουμε να πούμε, αλλά δεν είναι επί της ώρας. Ο Φώτης λέει ότι το Fridge έχει μακράν τα καλύτερα αυτοτελή. Θα διαφωνήσω να πω την αλήθεια. Τα περισσότερα αυτοτελή του Fridge με είχαν αφήσει αδιάφορο. Τι λες τώρα, δεν μπορώ τώρα. Μπορωνόμουν ακόμη Τι και μπορώ. Με το πληγώνεις, αρέσει, δεν μπορώ. Της πρώτης σεζόν του Supernatural ήταν εκπληκτικά. Μετά άρχισε λίγο να επαναλαμβάνεται, δηλαδή δεν βλέπαμε τόσο καινούργια πράγματα. Για τα αυτοτελή μιλάω. Ναι. Εντάξει, τα μόνα αυτοτελή που με έχουν απορρώσει είναι του Fringe, του Supernatural σε κάποιες φορές ήταν πολύ καλά. Αλλά και μετά και αυτό, με το Supernatural έγινε αυτό. Όταν ας πούμε σε δείχνει κάτι πάρα πολύ καλό και μετά γυρνάει στα κλασικά αυτοτελή, βαριέσαι. Αυτό είναι το πρόβλημα, γιατί δεν είναι τόσο καλά, αλλά έχεις δει τόσο καλύτερα πράγματα στη σειρά που λες τώρα τι μας δείχνει. Και μόλις σειρές που νομίζω γίνεται αυτό. Πάντρα, ναι. Αχ. Για, σκέφτεσαι να ξεκινήσεις καμία άλλη. Εγώ έχω, για να ξεκινήσω καινούρια, όχι. Αλλά έχω κατεβάσει αυτή τη στιγμή το Dexter, όλο, το οποίο θέλω να το δω. Και επίσης θέλω να το κατεβάζω τώρα, μια τεράστια σειρά βέβαια, να την πάω πολύ χαλαράκι όταν, το 24. Χριστός και Παναγία. Γιατί? Α, και κάτι, ξέρετε ποια άλλη σειρά μου άρεσε το αυτοτελή, το Νικίτα. Το Νικίτα έχει ωραία αυτοτελή. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να δω Νικίτα. Δεν το έχετε δει γι' αυτό. Έχει πολύ καλά αυτοτελή το Νικίτα. Ειδικά πρώτη σεζόν που ήταν μόνο αυτοτελή ήταν πολύ καλά. Εγώ πάντως χαίρομαι γιατί ο Φώτης ξεκίνησε community, άντε να μαζευόμαστε, και η Νόνη λέει θα ξεκινήσει Warehouse 13. Με το community τι παίζει, πες μου λίγο, τελειώνει τώρα στην τρίτη σεζόν. Πού είναι η Ρόζα όταν τη θέλω. Τώρα είναι να ξεκινήσει η τέταρτη με 13 επεισόδια. Και τελειώνει. Δεν ξέρουμε. Αλλά μάλλον ναι, περιμένουν να δούνε τι νούμερα θα κάνει επειδή άλλαξαν οι σεναριογράφοι και το αφεντικό. Ναι, γιατί θυμάμαι ότι... Δεν τα πήγαινε καλά στα νούμερα. Ναι, ότι θυμάμαι πέρσι που λέγατε ότι άμα ανανεωθεί και άμα και άμα. Και λέω τώρα τελευταία... δεν τα πήγαινε καλά στα νούμερα, έκανε 3-3,5 περίπου, αλλά ακριβώς απέναντι από το The Big Bang Theory. Α, ναι. Η πρώτη ημερομηνία για την τέταρτη σεζόν του The Walking Dead ήταν άλλη μέρα, δεν θυμάμαι τώρα πια. Community, τι είπα. Walking Dead. Καλά. Τι σου έλεγα, δεν είμαι καλά σε με. Ναι, το Community ήταν άλλη μέρα και πάνε τώρα και τα αλλάζουν και το ξαναβάζουν ακριβώς απέναντι από το Big Bang Theory. Ναι. Δεν ξέρω. Αυτή εδώ η σειρά έχει από ένα σημείο και μετά καταστράφηκε. Τα επεισόδια είναι ίδια, αλλά σε θέμα παραγωγής και καναλιού. Μάλιστα.
Εδώ ο Φώτης λέει ότι είδε και τον Doctor Who το πρώτο επεισόδιο και ήταν γαμάτο, λέει. Πραγματικά εντυπωσιάστηκα τόσο πολύ από αυτή τη σειρά, ρε παιδιά, δεν το περίμενα. Δηλαδή εντάξει, λέω Doctor Who, το έχω πολύ ακουστά, ας το δω και τι γίνει. Δεν περίμενα κάτι από αυτή τη σειρά. Και όμως εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ. Οπα. Τι είναι? Τι αυτός που βλέπει community, ο Κοσμάς. Έλα ρε. Ο άλλος ενθουσιάζεται ρε φίλε μόλις βλέπει φάτο. Μα δεν ξέρω κανένα. Έχω μια μπλούζα που έχω πάρει από το community. Κυκλοφορώ με αυτήν, ένας άνθρωπος δεν έχει βρεθεί να μου το σχολιάσει. Αλήθεια λες? Δεν είναι πολύ διαδεδομένη σειρά στην Ελλάδα ρε φίλε. Δεν την έχει πάει για κανένα κανάλι Ναι, βασικά. δεν είναι καθόλου διαδεδομένη. Το Star ας πούμε τώρα που πήρε σειρές, πήρε σειρές που είναι το Two Broke Girl πήρε, το Warehouse πήρε. Αυτές ας πούμε μόλις τις παίξει θα γίνουν πιο γνωστές. Το Warehouse μόνο εγώ και εσύ το βλέπουμε ρε φίλε. Και η Νόνη θα το ξεκινήσει σε λίγο καιρό. Δηλαδή είμαστε 3 άτομα. Αυτό το Α, Warehouse και λέει. ο Αντώνης, ο άντρας της Ζώτα. Δηλαδή είμαστε 5-6. Και άμα δεις και στους υπότιτλους, στα download, δεν έχει και ιδιαίτερο κοινό. Αυτό το Warehouse λέει ρε παιδιά, τι γίνεται με αυτό? Είναι ωραίο, είναι καλό. Πες ρε Γιώργο τι λέει. Λοιπόν, κοίταξε, είναι δύο πράκτορες που δουλεύουν στις μυστικές υπηρεσίες, ξέρεις, προστασία του Πρωθυπουργού και όλου του Συμβουλίου του και αυτά. Και κάτι γίνεται εκεί, κάπως μπλέκονται και πάει μία τύπισσα τώρα πολύ περίεργη και τους λέει ότι προσλαμβάνονται κάπου αλλού. Μ' ακούτε, γιατί δεν σας ακούω? Σε ακούμε ρε. Ναι, εγώ ακούω τι λες. Α, Σε ψέχουν. και προσλαμβάνονται σε μια αποθήκη και η δουλειά τους είναι να συλλέγουν διάφορα αντικείμενα γνωστών προσώπων και σημαντικό που αυτά έχουν διάφορες ιδιότητες. Για παράδειγμα, πες ρε εσύ κανένα, δεν μου έρχεται τώρα. Κάτω να σκεφτώ. Ούτε μέρα μου έρχεται ρε φίλε. Για παράδειγμα το καλσόν της, πώς της λέγανε, μια αληθινό πρόσωπο γυναίκα που ήταν τέτοιο μυστικός πράκτορας. Ματαχαρή. Νομίζω. Ναι, το καλσόν της Ματαχάρη για παράδειγμα, που όποιος άντρας το ακούμπαγε, τον μάγευε η γυναίκα που το φόραγε. Χριστός και Παναγία. Ναι, ξέρεις τι υποτίθεται ότι έχουν συμβεί, γιατί το εξηγεί πώς γίνονται αυτά. Γίνεται κάποιες στιγμές ξέρω εγώ στη ζωή και δίνουν ενέργεια σε αυτά τα αντικείμενα ρε. Και μετά θα γίνονται κάπως μαγικά. Και είναι δύο ηλίθιοι, γιατί εντάξει είναι πολύ ηλίθιοι και οι δύο έχουν πολύ γέλιο μεταξύ τους. Ηλίθιοι με την καλή έννοια του λέει γιατί. Ναι. Και μαζεύουν, βέβαια η σειρά έχει τραγικά γραφικά, τα χειρότερα εφέ που έχω δει ποτέ. Αλλά επειδή είναι στο Sky-Fi και γενικά δεν έχει τρελό budget, αλλά άμα παρακάψει αυτό είναι ωραία σειρά. Δηλαδή βλέπετε. Βλέπετε γιατί είναι χαλαρή, ξέρεις, δεν έχει τα τρομερά πράγματα που συμβαίνουν, οπότε βλέπετε χαλαρά ρε παιδί μου, όμορφα και ωραία. Βλέπεις ένα επεισόδιο, περνάς καλά σε αυτό το επεισόδιο γιατί έχει και κωμικά στοιχεία, έχει και λίγο αγωνία, έχει και ενδιαφέρον για αυτό που βλέπεις. Οπότε εντάξει, το βλέπεις άνετα. Δηλαδή άμα θέλεις χαλαρά να δεις μια σειρά σου προτείνω το Warehouse 13. Και έχει πολύ καλά season finale γενικά. Ναι, τα mid-season του season finale και τέτοια που ασχολείται με κάποιο κεντρικό κακό είναι τρομερά. Ειδικά τώρα το τελευταίο, τώρα είναι σε mid-season. Το mid-season finale ήταν εκπληκτικό. Η σειρά θα αρχίσει πάλι τον Απρίλιο. Απρίλιο, ναι, ακριβώς δεν ξέρουμε, μέσα στον Απρίλιο πάντως. Άκου κύριε φίλε. Σε ποια σεζόν είμαστε? Τέταρτη. Και Τέταρτη. πόσα... Αλλά είναι 13 επεισόδια. Ο 12 και ένα χριστουγεννιάτικο βάζουν. Περίμενε. Ναι. Η πρώτη σεζόν έχει 12 επεισόδια, η δεύτερη και η τρίτη πάλι 12 και ένα 13ο που είναι ορταστικό χριστουγεννιάτικο και η τέταρτη σεζόν θα έχει 20 επεισόδια και τώρα έχει δείξει 10 και από τον Απρίλιο τα άλλα 10. Μάλιστα. Λοιπόν παιδάκια, να κλείσουμε σιγά σιγά. Ναι. Και δεν κλείνουν. Γιατί εντάξει, Δεν κλείνω. το ξεφτυλίσαμε λιγάκι. Εδώ ο Φώτης λέει, κοίτα τον Doctor Who έχει και πολλά άκυρα, δηλαδή οι αντιδράσεις ήταν λίγο γελίες και σαν μην τους ένοιαζε, αλλά ήταν και γαμάτο και πάλι. Αυτό το είχα σχολιάσει και εγώ για το πρώτο επεισόδιο του Doctor Who, ότι έχουν λιγάκι
πώς να το πω, έχουν αυτή τη γελία αντίδραση σε κάποιο σημείο και ο εχθρός στο επεισόδιο το συγκεκριμένο δεν μου άρεσε καθόλου. Μετά φτιάχνει πολύ, πολύ περισσότερο η σειρά. Πάρα πολύ. Και τα εφέ ας πούμε του 2005, για το 2005 μου άρεσαν. Και από ό,τι ξέρω φτιάχνουν πολύ περισσότερο όσο περνάνε οι σεζόν. Και ειδικά στις 2-3 τελευταίες σεζόν γίνεται ο κακός χαμός με τα εφέ. Είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτά δεν ξέρω αν έχετε να πείτε κάτι τελευταίο παιδιά να προσθέσετε. Μία να πω για τον Doctor Who. Ναι. Είχα δει μερικά επεισόδια στο Sky. Ναι. Μου αρέσουν, αλλά το βρίσκα κάπως καταθλιπτικό, δεν ξέρω γιατί. Το αντίθετο. Το αντίθετο θα έλεγα, δηλαδή πετάνε κάτι ατάκες και το γελιοποιούν το πράγμα σε κάποια δόση που σου φτιάχνει και το κέφι. Δεν ξέρω πότε την είχες δει τη σειρά. Κάτι επεισόδιο που έδειχνε στο Sky, ούτε και ξέρω τι σεζόν ήταν ούτε τίποτα. Μάλιστα. Μιλάμε για όταν έβλεπα σειρές από τη τηλεόραση, δηλαδή πριν 2 χρόνια. Α, μάλιστα. Έβρε το πληκτρολόγιο. Τι? Το πληκτρολόγιο λέω. Εγώ, sorry. Τα πατάς στα κουμπιά με μίσος, ρε φίλε. Όχι, απλά είναι μεγάλα κουμπιά αυτά στο λάπτοπ και λίγο να το κουμπίσεις. Κατάλαβα. Καινούριο το πήρες. Καινούριο το πήρες στο λάπτοπ. Καινούριο, ναι, δεν γινόταν αλλιώς. Πήρε και ο φίλος μου ένα Samsung και πες να πήρε το ίδιο. Θέλω να το Windows 8 όπως και τίποτα. Ναι. Εντάξει, πολύ καλά. Έχει ωραίες εφαρμογές, μωρέ, τύπου Android. Α, ωραίο. Ναι. Καλό. Και ναι, έχει ωραία πραγματάκια, εντάξει. Εγώ εντάξει, έχω τα 7, είναι και στα αγγλικά. Δεν έχει ελληνικά το PC μου. Α, κατάλαβα, ναι. Δεν το πήρα από την Κύπρο. Ναι, αλλά Και θέλω να το δοκιμάσω το 8. Anyway, παιδάκια, λοιπόν, να κλείσουμε. Μισό, αυτά που λέμε τόση ώρα τα έχω γραφείς και θα ανέβουν και στο YouTube. Ναι. Μάλιστα. Θα γίνουμε ρεζίλ παντού, μην αγχώνεσαι. Έλα μωρέ σιγά. Κοίτα, θα την επεξεργαστώ λίγο την εκπομπή. Δηλαδή τα αρχικά θα τα σβήσω μάλλον, δεν χρειάζονται. Μην τα σβήσεις τελείως. Γιατί? Λοιπόν, θα δω και πώς ακούγεστε τελικά, αν ακούγεστε καλά στην ηχογράφηση ή όχι. Και καλά να ακούγεται, είπαμε 10 φορές για πράγμα. Καλά, ναι, εντάξει. Έλα μωρά, στο πρόγραμμα είναι. Λοιπόν, αυτά παιδάκια. Καληνύχτα. Επόμενη εβδομάδα νομίζω θα κάνουμε κανονικά εκπομπή. Αν όλα πάνε καλά βέβαια, έτσι. Οπότε τα λέμε από εβδομάδα για την εκπομπή. Βέβαια. Λοιπόν, καλό βράδυ και ευχαριστώ για την παρέα. Και εμείς ευχαριστούμε. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Καληνύχτα.